Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα live, άλλη μια εβδομάδα εδώ στο κατάστημά μας. Λίγα απ' όλα στην πανέμορφη πόλη της Καβάλας. Τι μου κάνετε, πώς είστε? Από άλλη γωνία σήμερα. Δεν θα γινόταν αλλιώς αυτό το live. Για πάμε να μαζευόμαστε. Καλό μεσημέρι σε όλους σας. Εδώ παρέα με τη Βάσο, όπως κάθε εβδομάδα, σε Facebook και σε TikTok. Καλησπέρα και από μένα. Και πάμε να μαζευτούμε. Τι χαμό έχετε κάνει ήδη, εγώ θα πω. Την καλησπέρα μου σε όλους σας. Άλλη μια Τετάρτη μεσημέρι εδώ μαζί, όπως κάθε εβδομάδα, λίγο μετά τις 2. Τι να κάνουμε, τρέχουμε, ο κόσμος μπαίνει, δεν μας αφήνει. Προσπαθούμε να είμαστε στην ώρα μας. Καλό αυτό. Ναι, προσπαθούμε, ναι, καλό, σίγουρα δεν το συζητώ αυτό. Εννοείται. Για πάμε να δω σχόλια, αν με ακούτε και αν με βλέπετε καλά σε αυτή τη γωνία που έχω βάλει. Και φυσικά από πού με βλέπετε. Πάμε να δω περιοχές που μου αρέσει πάρα πολύ, έτσι σιγά σιγά όσο μαζευόμαστε. Για να δούμε. Καλησπέρα από Καστοριά, κυρία Δέσποινα. Η όμορφη Καστοριά. Καλώς ήρθατε. Πάμε. Facebook και TikTok. Ένα υπέροχο live σήμερα, αφιερωμένο σε τσαντούλες πλεκτές. Καλησπέρα στη Χαλκίδα. Έχασα το όνομα γιατί μου ανέβηκε προς τα πάνω. Κυρία Μαρία. Χαίρετε. Δέσποινα μου με τα υπέροχα τριαντάφυλλα. Γεια σας κυρία Ιωάννα από Ρίο. Καλό μήνα, σωστά, καλό μήνα. Εχθές μπήκε και ο Απρίλης. Έτσι, καλό μήνα. Οδεύουμε προς τα μέσα της Άνοιξης. Και σιγά σιγά οδεύουμε και προς το Πάσχα. Καλησπέρα στη Θεσσαλονίκη. Καλησπέρα στον Πειραιά. Γεια σας κυρία Χαρούλα μου, τι κάνετε? Τι ωραία. Με βλέπετε, με ακούτε καλά? Σας αρέσει αυτή η γωνία? Σας αρέσει αυτή η γωνία για live? Για πείτε μου. Μπορεί να το υιοθετήσουμε, Βάσο, αν αρέσει τον κόσμο. Τι λες κι εσύ? Ναι, βέβαια. Και αυτή η γωνία μου αρέσει, εμένα μου άρεσε πολύ. Για πάμε να δούμε. Πολύ ωραία μου λέει εδώ η Δέσποινα στο TikTok, τέλεια. Πάρα πολύ όμορφα. Ένα live αφιερωμένο σε τσαντούλες σήμερα. Κατά βάση Νίμα Ματσερόνι, που έχετε κάνει χαμό και σε μηνύματα και σε τηλέφωνα. Πραγματικά δεν έχω λόγια. Μεγάλη, τεράστια παραλαβή. Καλό μήνα κυρία Μαρία μου. Καλό μήνα με υγεία, έτσι. Ένα δείγμα βλέπετε πίσω μου. Ένα δείγμα από αυτά που έχουμε εδώ στο μαγαζί. Τέλεια κυρία Άννα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα δούμε και δύο καινούργια νηματάκια βαμβακερά που ήρθαν έτσι τώρα από εδώ και πέρα για τις κυρίες που πλέκετε και θέλετε να φτιάξετε πολύ όμορφα πράγματα. Θα θυμηθούμε λίγο και το νήμα το marshmallow υπέροχο, καταπληκτικό, για πολύ ωραίες μοντέρνες τσαντούλες. Έχουμε να δούμε πραγματάκια. Πάμε έτσι να μαζευόμαστε. Να πω ότι στο site τα ματσερόνι έχουν ήδη περαστεί, για όσες δεν το έχετε πάρει χαμπάρι, δεν είστε πολλές αυτές που δεν το έχετε πάρει χαμπάρι. Έχουν ήδη περαστεί τα ματσερόνι στο site και έχει ήδη περαστεί και η προσφορά μας. 4,5 ευρώ λοιπόν, 4,5 ευρώ, και αυτή η προσφορά ισχύει από σήμερα Τετάρτη μέχρι και την Κυριακή. Πόσες μέρες είναι, 4? 5 μέρες. Τετάρτη, Παρασκευή, Σάββατο και Κυριακή. 5 ημέρες λοιπόν, 4,5 ευρώ το ματσερόνι, περασμένη η προσφορά και η τιμή της προσφοράς και μέσα στο site, για να μπορείτε με την ησυχία σας να μπείτε να δείτε ό,τι έχει μείνει, ποια διαθέσιμα χρώματα υπάρχουν, να κάνετε την παραγγελία σας και από εκεί. Και να πω εγώ τους τρόπους επικοινωνίας, πέρα από από τις παραγγελίες μέσα στο site, φυσικά μπορείτε να κάνετε παραγγελία και τηλεφωνικά. 2510-222-805, 2510-222-805, το σταθερό μας τηλέφωνο. Γεια σας κυρία Τουλικά μου, τι κάνετε? Κάτι μεγάλο μου γράφει εδώ κυρία Εύη μου, τώρα δεν μπορώ να το διαβάσω. Καλό μήνα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τι όμορφες ευχές. Και εγώ χαίρομαι που είστε εδώ και μου κάνετε παρέα. Κυρία Έλλη μου, κίτρινο δεν ήρθε αυτή τη φορά. Ήρθε βασικά ένα κροκί. Ήρθε κροκί, ναι. Καλό μήνα. 2510 λοιπόν, 222-805, το σταθερό μας τηλέφωνο. Μας καλείτε για όση ώρα είμαστε εδώ και κάνουμε το live. Και φυσικά σε όλες τις υπόλοιπες ημέρες, σε ώρες αγοράς, είμαστε εδώ για να σας βοηθάμε, να μιλάμε μαζί σας σε ό,τι χρειάζεστε. Ας πούμε καλά, γιατί ας πούμε? Δεν μου άρεσε αυτό, ας πούμε καλά, να είμαστε καλά. Έτσι, ας το πούμε για να είμαστε, θα το πάω εκεί.
Καλά, καλά να είστε. Την υγεία μας να έχουμε κατά βάση και όλα τα άλλα γίνονται. Εγώ αυτό θα πω. Έλενά μου, τα φιλιά μου. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτό πίσω με τα τετράγωνα. Το μετρητό. Α, το κεντηματάκι, εντάξει, θα το κάνω και αυτό. Θα το κάνω και αυτό. Ό,τι θέλετε. Λοιπόν, πέρα από το τηλέφωνο, Messenger, σε Instagram, σε Facebook, μας στέλνετε μηνυματάκι λίγα από όλες τις σελίδες μας, λίγα από όλα στο TikTok. Γεια σας κυρία Δέσποινα, τα φιλιά μου. Μου στέλνετε μηνυματάκι και εκεί. Και φυσικά η υπέροχη παρέα του YouTube, τα φιλιά μου σε όλες σας. Μας γράφετε τα σχόλια κάτω από τα βίντεό μας και ό,τι χρειάζεστε φυσικά σας απαντώ. Σε ό,τι απορία έχετε. Λοιπόν... Μισό λεπτό γιατί χάνω μηνύματάκια, γιατί θέλω να τα χάνω. Το ξέρετε, μου αρέσει να τα διαβάζω τα μηνύματά σας όλα. Θα ξεκινήσω λίγο με... Τι θα ξεκινήσω? Με τα βαμβακερά μου. Τα βαμβακερά μου τα καινούργια τα νηματάκια. Για από εδώ και πέρα, πολύ ωραία χρωματάκια που ήρθανε. Θα ξεκινήσω με το νήμα Jeans από Yarn Art, το οποίο είναι 55% αν θυμάμαι καλά το βαμβάκι, για να δω. 55% βαμβάκι, 45% ακριλικό, υπέροχο, δροσερό, ελαφρύ, έτσι, σε πολύ ωραία χρωματάκια. 1,80. Δείτε εδώ χρωματάκια ωραία, έχω κι άλλα να σας δείξω. 1,80 η κούκλα και να σας πω ότι είναι 50 γραμμαρίων, 160 μέτρα. Έτσι, υπέροχα, πάρα πολύ ωραία χρώματα. Είναι ήδη περασμένα αυτά στο site μας, θα τα βρείτε, να τα δείτε με την ησυχία σας τα χρωματάκια, να διαλέξετε ποιο σας αρέσει. Γεια σας κυρία Ρούλα μου. Κυρία Αγγελική μου, τι κάνετε? Λοιπόν, λευκό, μπλε σκούρο, μπλε ρουά, κοκκινάκι και τα σιελάκια. Και ένα σιελάκι που έδειξε εδώ. Εδώ. Βάσουν πρέπει να έχει και άλλα μπεζάκια. Έχει και εκρού και έχει και ένα καμιλό. Πάνω, το θέλω. Πάνω μάλλον. Ναι, αν μπορεί σε παρακαλώ για να τα δείξω εδώ, να τα δουν οι φίλες μου εδώ. Τα χρωματάκια γιατί είναι πάρα πολύ ωραία. 1,80 μόνο, ξαναλέω, η κούκλα. Έτσι, και να σας πω και με τι πλέκεται. Με 3,5 νούμερο, βελονάκι ή βελόνες. Με 3,5 νούμερο δεν έχουμε προλάβει ακόμη να πλέξουμε κάτι για να σας δείξω. Θα έρθει για να το δείτε έτσι και πλεγμένο πώς βγαίνει. Πάρα πολύ ωραίο μαλακό νηματάκι. Να σας δείξω εγώ και το πάχος εδώ. Δείτε εδώ. Πολύ ωραίο μαλακό. Αφράτο και πουπουλένια, εγώ έτσι το λέω. Είναι πάρα πολύ ωραία η υφή του, έτσι. Δεν γραζουνάει καθόλου, είναι τέλειο. Νήμα jeans από Yarn Art, έτσι, για να το βρείτε, να το κάνετε αναζήτηση μέσα στο site μας. Και ένα 100% βαμβακερό, το Ideal από Yarn Art, και αυτό καινούριο εδώ στο κατάστημά μας. Γεια σας κυρία Ελένη μου. Και αυτό σε πάρα πολύ ωραία χρωματάκια. Θα ξεκινήσω. Αυτό είναι 100% βαμβακερό, έχει 1,90 και είναι πάλι 50 γραμμαρίων, 170 μέτρα. Έτσι, δείτε εδώ υπέροχα χρώματα. Θα φέρω και το πορτοκαλί μαζί. Και τι ωραίο συνδυασμός εδώ, μου άρεσε. Μπράβο, ναι, βάζω αυτά τα δύο έλεγα. Εδώ στο jeans. Δείτε εδώ το χρώμα της καραμέλας και ένα έτσι εκρουδάκι. Υπέροχα χρώματα και πολύ ωραίος ο συνδυασμός εδώ. Τώρα μου αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, και συνεχίζω με το Ideal που είναι στο 1,90, 100% βαμβακερό. Οπα, μου πέφτουνε. 100% βαμβακερό εδώ. Τέλεια. Και έχουμε και ένα πάρα πολύ ωραίο κοραλί έτσι από τα ανοιχτά χρωματάκια. Πω, τέλειο. Τέλειο. Και πάμε σε πιο κλασικά και πιο σκούρα χρωματάκια, έτσι. Δύο μπλε, λευκό και μαύρο. Εδώ μη μου πέφτεις. Και εδώ πλέκουμε με τριάρι. Βελονάκι ή βελόνας. Νήμα Ideal, 100% βαμβακερό. Δύο ολοκαίνουργια νηματάκια για την εποχή τώρα, από εδώ, το καλοκαίρι, για να φτιάξετε υπέροχα φορεματάκια, μπλουζίτσες, γυλαικάκια, ό,τι φανταστείτε. Α, και αμιγκουρούμι μου λέει εδώ η κυρία Ελένη, πάρα πολύ ωραία. Και αμιγκουρούμι, σωστά, βαμβακερό είναι. Ναι. Φυσικά μπορείτε και αμιγκουρούμι, εννοείται. Θα τα βάλω εδώ. Και έχουν και πάρα πολύ καλή τιμή, έτσι, πάρα πολύ καλή τιμή. Κυρία Μαρία μου, τι κάνετε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, καλησπέρα στη Μυτιλίνη. Κυρία Κάθη μου, τα φιλιά μου. Γεια σας κυρία Γιώτα μου. Κυρία Μέλπο μου, καλό μήνα. Να τα πούμε και από εδώ, τα είπαμε τηλεφωνικά. Θα δείξω και το marshmallow.
Θα δείξω και το marshmallow και μετά θα ξεκινήσω με Πάρε τα το ματσερόνι που έχουμε έτσι. Δείτε εδώ. Δείτε εδώ. Υπέροχο νήμα, υπέροχες τσάντες. Πολύ πολύ μοντέρνες. Δείτε εδώ. Καταπληκτικό. Πάρα πολύ ωραίο. Και δεν χρειάζεται από μέσα να βάλετε και φοδρίτσα καθόλου. Μπορείτε αν θέλετε να βάλετε ένα, πώς το λένε, ένα μαγνητάκι έτσι για κούμπομα. Καλό μεσημέρι κύριε Κική μου, καλησπέρα στη Ρόδο. Κύριε Δήμητρα τα φιλιά μου. Λοιπόν, εδώ υπέροχο, πάρα πολύ ωραίο. Με ένα νηματάκι είναι αυτή. Με ένα νηματάκι, το μέγεθος είναι τέλειο, χωράει πολλά πράγματα μέσα, έτσι. Και πάμε να δούμε τι χρωματάκια μας έχουν μείνει. Τι χρωματάκια μας έχουν μείνει, γκριζάκι. Και καλά που βγήκε και αυτό να σας δείξω ότι έρχεται μαζί με την κλωστή του, στο ίδιο χρώμα, για να μπορέσετε να το ράψετε μετά και να μην ψάχνετε να βρείτε το χρώμα, έτσι, σε κλωστή. Καλό μήνα κυρία Δέσποινα. Υπέροχο μοβάκι. Πάρα πολύ ωραίο. Ένα πολύ ωραίο ανοιχτόχρωμο Veraman. Εδώ. Αυτό το λατρεύω. Αυτό το χρώμα είναι τέλειο. Είναι στα 23 ευρώ κυρία Μαρία. Είναι στα 23 ευρώ. Φανταστικό. Λοιπόν. Καφέ και μαύρο. Αυτά μας έχουν μείνει προς το παρόν. Περιμένω παραλάβει με χρωματάκια. Και σαν συνδυασμός είναι πολύ ωραίο το καφέ με το μαύρο εδώ τώρα που το βλέπω τα συγκεκριμένα χρώματα. Υπέροχο. Πάρα πολύ ωραίο. Marshmallow, λίγα από όλα.gr. Να πω ότι θα τα βρείτε όλα μέσα στο site μας. Ότι υπάρχει διαθέσιμο, ό,τι βλέπουμε εδώ μαζί. Το marshmallow είναι 30 μέτρα, αν θυμάμαι καλά αυτό. Ναι, 30 μέτρα, 750 γραμμάρια, 30 μέτρα. Στα ματσερόνι 4,5 ευρώ προσφορά από σήμερα Τετάρτη μέχρι και την Κυριακή. Μέχρι και την Κυριακή. Έλα Βάσο μου, πάρ' το λίγο αυτό. Πάρε και αυτό, σε ευχαριστώ. 50 μέτρα με μαρσμέλο όχι. Δεν έχουμε. Καλησπέρα στον Πύργο. Έτσι, γιατί χάνω τα μηνύματα και ανεβαίνω στα πάνω για να τα δω. Και πριν πάω στα ματσερόνι, να μιλήσω λίγο για τα μεταφορικά. Γιατί σας έχουμε κάνει μια υπέροχη, καταπληκτική τιμή προσφοράς μέχρι και το Πάσχα στο 1,90 με την Box Now. Μεταφορικά μόνο 1,90, έτσι, με την Box Now. Ένας τρόπος παραλαβής πάρα πολύ εύκολος για τις κυρίες που είστε σε περιοχή με μποξάκια. Βολεύει πάρα πολύ και πέρα από την τιμή βολεύει γιατί δεν έχουμε καθόλου έξτρα χρέωση σε βάρος, σε ογκομετρικό βάρος. Οπότε παίρνετε ό,τι θέλετε μέχρι 20 κιλά. Έτσι, μέχρι 20 κιλά σας στέλνουμε τα πάντα και χρεώνεστε μόνο 1,90. Να πω ότι για παραγγελίες από 50 ευρώ και άνω τα μεταφορικά είναι δώρα από εμάς και είναι ένας πάρα πολύ βολικός τρόπος γιατί πηγαίνετε στο μποξάκι ό,τι ώρα θέλετε. Θα δούμε τα ματσερόνι, τα χρώματα, αμέσως μόλις μιλήσω για τα μεταφορικά θα τα δούμε όλα γιατί βλέπετε είναι πολλά από πίσω μου κυρία Μαρία. Μόνο 1,90 λοιπόν η προσφορά ισχύει μέχρι και το Πάσχα, μέχρι και τις 20 Απριλίου λοιπόν, 1,90 με την Box Now, πάρα πολύ οικονομικά μεταφορικά και πάρα πολύ εύκολος τρόπος παραλαβής. Ό,τι ώρα θέλετε πηγαίνετε στο box με τον κωδικό σας, τον πατάτε, σας ανοίγει την πορτούλα και το παραλαμβάνετε. Ευαγγελία, και αυτό το νήμα να δείξω. Α, το γκριζάκι ήταν ανοιχτό, μπράβο, ναι. Τέλεια. Και το γκρι το ανοιχτό στο marshmallow. Και το γκρι το ανοιχτό. Πέρα από το Box Now όμως, για τις κυρίες που δεν σας βολεύει, συνεργαζόμαστε με Ελτά Courier και με ACS. Εκείνη με τα μεταφορικά είναι 3,5 ευρώ. Αν επιλέξετε αντικαταβολή είναι επιπλέον 1,5 ευρώ. Να πω ότι η αντικαταβολή δεν είναι διαθέσιμη με την Box Now, είναι μόνο για πληρωμένες παραγγελίες. Έτσι, γεια σας κυρία Γεωργία μου, τα φιλιά μου. 3,5 λοιπόν τα μεταφορικά, 1,5 ευρώ για την καταβολή. Αλλά να πω ότι στις courier, εάν το βάρος ή το ογκομετρικό ή το κανονικό βάρος υπερβαίνει τα 2 κιλά, εκεί έχουμε έξτρα χρέωση. Πάντα σας παίρνουμε τηλέφωνο όταν βάζετε την παραγγελία σας και υπάρχει κάποια έξτρα χρέωση. Πάντα μιλάμε μαζί σας πριν αποσταλεί η παραγγελία για να μας δώσετε το ok. Ποτέ δεν στέλνουμε κάτι χωρίς να το γνωρίζετε. Έτσι. Στα Μακό για παράδειγμα, τα ματσερόνι της Γιαρνάτη που θα δούμε αμέσως τώρα, μέχρι 3 ματσερόνι μπορούμε να στείλουμε στα 3,5 ευρώ. Από εκεί και πέρα αυξάνεται το βάρος, γιατί αυτό είναι βαρύ νήμα, είναι 600 γραμμαρίων. Οπότε από εκεί και πέρα έχουμε πλέον 1,20 το κάθε κιλό. Να ξέρετε. Λοιπόν, και ξεκινάω.
ξεκινάω. Να δείξω τις τσαντούλες πρώτα. Να δείξω τσαντούλες πλεγμένες με μακό, έτσι να παίρνετε ιδέες. Με 1,5 νηματάκι. Αυτή εδώ έχει και πάτο από κάτω. Πάρα πολύ ωραία τσαντούλα. Ωραίο σχέδιο, σαν κοχύλι αυτό που κάνει. Έτσι, είναι λίγο έτσι τρυπητό να το πω. Υπέροχη. Πάρα πολύ ωραία. Και ωραίο χρώμα αυτό. Μου αρέσει. Το φούξ. Τέλειο. Έχουμε ροζάκια. Θα συνεχίσω με αυτήν εδώ την τσαντούλα. Με ένα νηματάκι. Δείτε εδώ με ένα μακό τι φτιάχνεται. Και νομίζω περισσεύει κιόλας από το μακό εδώ. Έτσι. Πάρα πολύ ωραίες τσάντες για όλο το χρόνο, οι τσάντες, η μακό, και φυσικά όχι μόνο τσαντούλες. Με το μακό μπορείτε να δημιουργήσετε καλαθάκια. Δείτε εδώ. Καλαθούνες παιδικές, καλαθάκια για να βάζετε μέσα τα καλλιτικά σας, να τακτοποιείτε τα πράγματά σας. Υπέροχες, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Κι άλλο καλαθάκι εδώ. Πάρα πολύ ωραίο. Πολλά πράγματα. Γεια σου Στέλλα μου, τα φιλιά μας. Θα δείξω και αυτήν εδώ, η οποία είναι με 2 μακό φτιαγμένη και έχει και πάρα πολύ ωραίο σχέδιο. Εδώ. Τέλεια. Και πόσο ωραία μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και σαν κροσάκι, απλά να το κόψετε έτσι. Χωρίς να είναι πλεγμένο, δηλαδή έτσι, για να δώσει ένα άλλο στυλ στην τσάντα σας. Υπέροχη τσάντα και αυτή. Πολύ ωραίο σχέδιο. Πάρα πολύ ωραίο σχέδιο. Λοιπόν, και ξεκινάω με χρωματάκια. Καλησπέρα στα αγρία, κυρία Λένη μου, καλό μήνα. Να ζητήσω εγώ μια κοινοποίηση ωστόσο σε Facebook και σε TikTok, με βοηθάει πάρα πολύ, έτσι να μας μάθει κι άλλος κόσμος. Βάσο μου, πάρε χαρτάκι, ναι, και γράψε 2 λευκά, ναι, 2 κίτρινα, να δούμε λίγο πώς έχουν μείνει από αυτά, γιατί δεν ξέρω πώς έχουν μείνει, 2 μπορντό και 2 γκρι σκούρο. Μαρία Σταματάκη. Τα βάζουμε ό,τι θέλουμε εμείς δηλαδή. Κοίτα, εντάξει, είναι συγκεκριμένα χρώματα. Τώρα στο μπορντό έχει αποχρώσεις. Θα σας τα δείξω, έχει διάφορες αποχρώσεις στο μπορντό. Το γκρι το σκούρο έχει κανένα 2 νομίζω. Από αυτό πόσο έμειναν να βάσω μου το κίτρινάκι? Ένα κίτρινο, κυρία Μαριά. Ένα τελευταίο. Είναι αυτό εδώ. Είναι κροκί. Είναι κροκί. Φανταστείτε τον κρόκο του αυγού, αυτό το χρώμα ακριβώς έχει. Έτσι ο καλός ο βρασμένος ο κρόκος έχει αυτό το χρώμα ακριβώς. Το θέλετε που είναι ένα? Όχι, το κιτρινάκι, 2 γαλάζια τότε. Ωραία. Αυτό εδώ. Να το χτυπήσω λίγο το τι έχω. Για δες. Ελένη μου, καλησπέρα στην Πάτρα. Τα ματσερώνει, κυρία Μέρπο μου, ναι, τα ματσερώνει. Έχω αυτό, 2 γαλάζια βάζω. Ναι, βάζω τα γαλάζια αυτά για την κίτρινα. Λοιπόν, να πω ότι και 2 χακί. Μαρία Σταματάκη. Να πω ότι τα ματσερώνει, σας το λέω κάθε φορά που τα δείχνουμε, είναι νηματάκι το οποίο είναι από ανακυκλώσιμα υφάσματα. Είναι νηματάκι που κάθε φορά έρχονται διαφορετικές παρτίδες. Οπότε ό,τι βλέπετε τώρα είναι αυτά που έχουμε εδώ τώρα. Όταν θα ξανά έχω παραλαβεί θα είναι άλλες παρτίδες. Μπορεί να μοιάζουν λίγο οι αποχρώσεις, δεν θα είναι ακριβώς οι ίδιες. Οπότε ό,τι σας αρέσει, μήνυμα, τηλέφωνο 2510 222 805. Μην χάνετε καιρό. Λοιπόν, κυρία Ειρήνη μου, καλησπέρα, καλό μήνα. Και 2 χακί μου λέει η κυρία Μαρία, το έγραψες? Ωραία. Και η Έλενα θέλει 2 κόκκινα. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με το κόκκινο αυτό το υπέροχο. Κόκκινο ντοματί, εγώ το λέω. Καταπληκτική απόχρωση. Στο νούμερο 3815. Έλενα μου, αυτό θες? 3815. Υπέροχο, τέλειο, πάρα πολύ ωραίο. Κόκκινο ντοματί. Ξεκινάω από εδώ, έντονο χρωματάκι, από εδώ και πέρα θα είναι φανταστικό. Θα δούμε όλες τις αποχρώσεις, κύριε Έλενα, όλες θα τις δούμε. Βάλτε αυτό στην Έλενα τη Θεοχάρη. 2 τέτοια. 4,5 ευρώ. Τα ματσερώνει 4,5 ευρώ, περασμένη η τιμή της προσφοράς και στο site μας. Λίγα από όλα.gr θα τα βρείτε διαθέσιμα τα χρώματα που υπάρχουν. Γεια σας κυρία Άννα μου, τι κάνετε? Συνεχίζω με ένα πάρα πολύ ωραίο μοβάκι. Ένα μοβάκι στο νούμερο 3811. Σας λέω τα νούμερα, αν σας αρέσει κάποιον να το σημειώσετε για να μου το ζητήσετε. Για να μην το ψάχνουμε με τα χρώματα, γιατί αποχρώσεις έχω ας πούμε 2-3 μπορντό, έτσι. Να μας λέτε το νουμεράκι, είναι πολύ πιο εύκολο. Για να σας δώσουμε και αυτό που θέλετε εσείς. Λοιπόν, γεια σας κυρία Σοφία μου, τι κάνετε? Πόσο κόκκινα έχουμε Βάσο?
Από το νήμα Αυτό που έδωσα τώρα, ναι. Άλλα 8. Ωραία, βάλε άλλα 2 στην κυρία Μαρία που έβαλε πριν και αφαίρεσε τα γαλάζια. Λοιπόν, Έλενα μου, πόσα θες? Τώρα εδώ θα σας τα δώσω όλα τώρα εδώ στο live, την ώρα του live. Όλα θα σας τα δώσω. Έλενα μου, πόσα θες από αυτό το μοβάκι? 38-11 ξαναλέω. 38-18. Και δες πως έχουμε και από αυτό το μοβάκι. 4,5 ευρώ, Κρίστη μου, 4,5 ευρώ. 4,5 ευρώ, συνεχίζω με το κυτρινάκι που είναι 1. Το είπαμε και πριν, στο νούμερο 38-13. Κροκί, κίτρινο κροκί, πάρα πολύ ωραία απόχρωση και αυτή, έτσι. Σας ξεκινάω λίγο από το πιο φωτεινά χρωματάκια και μετά θα πάω στο λίγο πιο σκούρα. Υπέροχο, πάρα πολύ ωραίο. Είναι διαφορετικό το κάθε ένα, θα ανοίξω, θα σας πω σε ένα τώρα, ναι. Ωραία. Από αυτό πόσο έχεις? Τώρα μισό λεπτάκι, γιατί η κυρία μου έκανε την αλλαγή, δεν είναι για να το μπερδέψω. Μην μπερδεύεσαι, μην μου μπερδεύεσαι. Ωραία. Κυρία Κρίστη μου, το κίτρινο είναι 1. Το θέλετε? 38-11 το... Α, η κυρία Έλενα μου το έχει πει πιο πάνω το κροκί, οπότε το έχω δώσει ήδη το κίτρινο. Λοιπόν, το 38-11 το μόβ έχουν μείνει 7. Βάλε 2 στην Θεοχάρη. Έλενα Θεοχάρη. Κυρία Κρίστη μου, το έχω δώσει ήδη το κροκί, το ζήτησε η κυρία Έλενα πιο πάνω. Προσπαθώ να βλέπω τα μηνύματα στην ώρα τους. Θα κρατήσω εννοείται σειρά προτεραιότητας, γιατί ξέρω ότι είναι τα κομμάτια σε πολλά συγκεκριμένα. Οπότε θα με συγχωρήσετε. Ωραία. Το έχω αφαιρέσει. Και γράψτε μου και αυτό, Έλενα Τσιλιγκυρίδου. Ωραία. Αυτά που παίρνεις από τα δείγματα τα βάζουμε ξανά. Αυτό που είναι 1 θα το παίρνω. Αυτό πάρτε μου έτσι κι αλλιώς. Και πάω σε ένα πάρα πολύ όμορφο κοραλί. Λοιπόν, στο νούμερο 3804, ένα κοραλί ανοιχτό. Κυρία Στέλλα μου, τέλεια, μια χαρά. Ένα κοραλί ανοιχτό, πάρα πολύ ωραία απόχρωση και αυτή. Κυρία Κρίστη μου, μπορείτε να μπείτε μέσα στο site λίγααπόλα.gr και να μπείτε στο ματσερόνι να δείτε όλα τα χρωματάκια, τα έχουμε περάσει. Προλάβαμε, μας το ζητήσατε πάρα πολύ. Οπότε κάναμε τα αδύνατα δυνατά και τα περάσαμε. Είναι περασμένα όλα μέσα στο site μας. Κοραλί, υπέροχο, πάρα πολύ ωραίο. Ξαναλέω το νούμερο 3804. 3804. Και πάω σε σιελάκι, 3818. 38-18, 4,5 ευρώ κυρία Κάλια μου. 4,5 ευρώ το ματσερόνι από σήμερα Τετάρτη μέχρι και την Κυριακή. Έτσι, από 6-4,5. Υπέροχο και το σιελάκι, ξαναλέω 38-18. Δείτε εδώ, υπέροχες αποχρώσεις. Σας το έχω ξαναπεί και θέλω να σας το ξαναπώ. Στο site οι φωτογραφίες που βλέπετε είναι το συγκεκριμένο νήμα κάθε φορά. Δεν είναι ένα CL και βάζουμε ό,τι έρχεται, ότι ξανά ήρθε ας πούμε το σιελάκι. Κάθε φορά κάνουμε πολύ μεγάλη διαδικασία, ούτως ώστε να βλέπετε στη φωτογραφία το νήμα που θα παραλάβετε, έτσι. Ευαγγελία, να πω λίγο κάτι. Μου. Πες. Να πω λίγο κάτι. Οι κυρίες που έχουν δώσει παραγγελία μέσω του ναι, θέλουμε να επικοινωνήσει μαζί μας. Στοιχεία μετά ή αύριο. Όσες δεν τα έχουμε, γιατί τις Έλληνας τα έχουμε. Ναι. Ένα μηνυματάκι στο Messenger ή ένα τηλεφωνάκι στο κατάστημα για να προχωρήσουμε παρακάτω στην παραγγελία σας. Γιατί είναι μεμονωμένα τα. Είναι συγκεκριμένα τα κομμάτια, δεν μπορούμε να τα κρατήσουμε πολλές μέρες. Α, κυρία Μαρία μου, με ξύλινα χερούγια θα είναι πάρα πολύ ωραίο, ναι. Θα συμφωνήσω μαζί σας. Λοιπόν, εδώ μου λέει αργή σύνδεση. Στο Facebook με βλέπετε καλά. Το κοραλί. Αυτό με ξύλινο χερουλάκι, υπέροχο θα είναι. Πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, προχωράω σε ροζάκια. Έχω 3 αποχρώσεις του ροζ. Το ένα είναι αυτό. Τώρα στην κάμερα μπορεί να μην φαίνονται πολύ οι διαφορές τους. Εγώ θα σας δείξω τις διαφορετικές παρτίδες που έχω όμως όλες. 38-26, ροζ της πούδρας. Υπέροχο χρωματάκι. Λοιπόν, να σας πω τώρα. Αυτή η τσαντούλα είναι πλεγμένη με ένα. Δεν έχει πάτο, την βλέπετε. Έτσι. Η άλλη τσάντα που έριξα η ροζ, που είναι, που μου την πήγες Βάσο μου. Τη μεγάλη. Αυτή, ναι. Ναι. Αυτή εδώ
Είναι φτιαγμένη, να το βάλω αυτό λίγο πίσω, είναι φτιαγμένη με 2 κούκλες και έχει από κάτω πάτο. Οπότε υπολογίστε περίπου τι μέγεθος θέλετε να κάνετε, έτσι. Αυτή, για βόλτα, για θάλασσα είναι μεγάλη, έτσι. Είναι πολύ ωραία αυτή. Είναι γύρω στα 600 γραμμάρια το νηματάκι αυτό, έτσι. Λοιπόν, το ροζ της πούδρας το είπα, στο 3826. Πάω σε άλλο ροζάκι, 3840, λίγο πιο μπεμπέ, πιο ροζ μπεμπέ λίγο εδώ. Με νούμερο βελουνάκι, 8, 9, 10, ανάλογα ό,τι θέλετε να κάνετε, και 7. Έτσι, ροζάκι εδώ λίγο πιο μπεμπέ και πιο ανοιχτό ροζάκι στο νούμερο 3837. Και αυτό μπεμπέ ροζ, λίγο πιο ανοιχτό όμως. Δεν ξέρω τώρα αν φαίνεται καλά η απόχρωση εδώ, ασπρίζει αρκετά βλέπω. Εδώ. Όχι, όχι κυρία Κρίστη μου, η τσάντα αυτή έγινε, αν θυμάμαι καλά, πέρυσι. Ναι. Πέρυσι, οπότε και σε φούγκ δεν έχω κάτι αυτή τη στιγμή. Εδώ νομίζω φαίνεται καλύτερη η απόχρωση του ροζ. Τέλεια. Και νομίζω με τα ροζάκια έχω τελειώσει. Θα πάω στα μπορντό. Θα ξεκινήσω από το πιο ανοιχτό που είναι ένα πάρα πολύ ωραίο κρασουλί στο 3808. Δείτε εδώ χρωματάρα. Τέλειο. Κρασουλί πάρα πολύ ωραίο. Να βάλεις και ένα ποτήρι κρασί δίπλα και να το βγάλεις φωτογραφία. Μα δες πόσο ωραίο χρώμα, δηλαδή πραγματικά. Υπέροχο. Στο νούμερο 3825, πιο σκούρο κρασουλί. Εδώ είναι άλλη ποικιλία στα φύλλα εδώ, έτσι. Πιο σκούρο κρασουλί και αυτό το έχουμε ονομάσει. Πολύ ωραίο και αυτό. Τι μου λέτε για μπορντό τώρα. 3810. Λοιπόν, έχω αυτό το μπορντό, το 3810. Έχω αυτό το μπορντό, το 3833. Είναι διαφορετικές παρτίδες, γι' αυτό σας τα δείχνω έτσι μαζί, να καταλάβετε τις διαφορές λίγο. Και έχω και αυτό το μπορντό 3834. Εδώ. 3 διαφορετικά μπορντό. Βλέπετε, άντε το ένα είναι αρκετά πιο ανοιχτό, τα άλλα 2 είναι έτσι σκούρα. Το πιο σκούρο κρασουλί. Κυρία Κρίστη μου, πόσα θέλετε? Αυτό. Το 3825. Το 3825. Λοιπόν. Κυρία Σοφία μου, τσαντούλες, καλάθια, καλαθούνες. Το 33 και το 34. Τέλεια. Το 34. Λοιπόν, και το 33. Από πόσα? Ναι, την κυρία Κρίστη είναι. Ναι, η κυρία Κρίστη είναι, να μου πει από πόσα. Και το νούμερο 34 θέλει η κυρία Έλληνα. Πόσα έχει το 34, θες λίγο Βάσο μου? 38-34. Θα το δείξω τώρα κυρία Μαρία. Το 38-34 έχω 16 τεμάχια. Ωραία, βάλε και 3 τεμάχια στην κυρία Μαρία Τσιλιγκυρίδου που με έβαλε πριν τα κροκή. Ναι. Λοιπόν. Λίγα πολλά παρακαλώ. Το μπορντό θέλω. Α, συγγνώμη. Εδώ. Τι θέλετε? Αυτό είναι το πιο σκούρο. Το πιο σκούρο είναι αυτό, κυρία Μαρία. Ναι, θα σας το δείξουμε τώρα. Θα σας το δείξουμε. Έγινε, γεια σας. Λοιπόν, 2 το κρασουλί μου λέει η Κρίστη. Ποιο νούμερο? Κυρία Τιτίνα μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, τα φιλιά μου. Το 38. Κρασουλί. Αυτό. Κάτσε γιατί στο έδωσα το κρασουλί το σκούρο πριν. Πού το έβαλες, να το. Αυτό. 38-25. 2 από αυτό. 38-25. Τα φιλιά μου στη Ζάκυνθο. Τα φιλιά μου. Κρίστη. Ναι. Και πείτε μου και από τα άλλα χρώματα, κυρία Κρίστη μου, πόσα θέλετε. Κυρία Γιώτα μου, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πιο γλυκιά εξυπηρέτηση καταστήματος στην Καβάλα, λέει η κυρία Γιώτα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Κυρία Μαρία, τι κάνετε? Καλό μήνα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλώς ήρθατε, κυρία Τιτίνα μου. Κυρία Κρίστη μου, σας έχω κρατήσει. Ποια έχεις βάλει στην Κρίστη για να πω τα νούμερα? Λοιπόν, το 38-25 έχω. Το 38-25, το κρασούλι το σκούρο, ναι. Το 38-25. Γράψτε τα νουμεράκια για να ξέρετε ποια είναι. Το 38-25. Τα 2 μπορντότα σκούρα είναι αυτά, κυρία Μαρία. Είναι το 33 και το 34. Το πιο σκούρο είναι το 34. Κυρία Τιτίνα μου, όχι πάρα πολλά. Όχι πάρα πολλά.
Συγγνώμη λίγο να δω εδώ τι έχει γράψει Βάσο. Λοιπόν. Και το 33 και το 34 από πόσα, κύριε Κρίστη μου, που με έχετε πει αυτά τα δύο? Πόσα να βάλω σε αυτά εδώ για να το τελειώσω? Για ποια κυρία μιλάς? Για την Κρίστη μιλάω. Στην κυρία Μαρία το 33 το έβαλες? Στη Μαρία. Στη Μαρία την Τσιλιγυρίδου. Έλενα. Συγγνώμη, ναι, είναι στην Έλενα, συγγνώμη. Το έβαλε, το έγραψε. Έχω 38-13 το κοκκίνι. Ναι, και το 38. Ποιο είπαμε, κάτσε να το δω. 34 νομίζω. Το μπορντό. Το 34, ναι. Και το 34, 3 τεμάχια. Μπορντό, για να το αφαιρέσω. Γιατί τώρα με στέλνει και ο Γιώργος να το Ναι. αφαιρέσω. Και από 2 τεμάχια στην Κρίστη σε αυτά τα δύο. Ναι, έγινε. Θα τα αφήσουμε και χωριστά. 38. Είναι στα 4,5 ευρώ το ματσερόνι που βλέπουμε. 4,5 ευρώ το ματσερόνι της Γιαννάτ από σήμερα Τετάρτη μέχρι και την Κυριακή. Μέχρι και την Κυριακή. Τελειώσαμε με τα μπορντό. Για να μην πάω παρακάτω και σας έχω σε κρεμότητα. Κυρία Τιτίνα μου, όποτε θέλετε, εννοείται. Ωραία. Και από 2 εδώ στην Κρίστη. Γράψτε για να ξαναδείξω λίγο στην κυρία Μαρία τις διαφορές που θέλει σε αυτά τα δύο. Είπαμε από 2, έτσι. Από 2, ναι. Είναι γύρω στα 600 γραμμάρια. Είναι γύρω στα 600 γραμμάρια, νομίζω μέτρα δεν μας λέει. Ναι, μέτρα δεν λέει. Είναι γύρω στα 600 γραμμάρια. Κυρία Μαρία μου, τις είδατε τις διαφορές εδώ στα δύο τα μπορντό, έτσι. Τα δύο τα σκούρα. Καλό μήνα, κυρία Εύη μου. Στέλνουμε με αντικαταβολή βεβαίως. Λοιπόν, θα πω τώρα και για τα μεταφορικά. Το 38-33 να ενημερώσω. Ναι. Θέλει 2 η κυρία Κρίστη, έχει μείνει ακόμα 1. Ωραία. Το θέλει, τι κάνω. Αν δεν έχεις 2, έχεις 1 στο 33, οκ. Okay. Ωραία. Λοιπόν. Ωραία. Κυρία Κρίστη μου, το 33 έχει 1. Ποιο είναι? Αυτό εδώ. Το θέλετε το ένα που είναι? Το άλλο το έχουμε βάλει. Γεια σας κυρία Αθηνά μου, τι κάνετε? Τα μεταφορικά λοιπόν, μέχρι να μου απαντήσει η κυρία Κρίστη. 2 το 34, ωραία. Τα μεταφορικά λοιπόν, να πω ότι... κυρία Μαρία, ποια θέλετε? Αυτά τα δύο, 1 και 1. Γιατί σας ρώτησα και δεν μου απαντήσατε. Ναι, Στέλλα μου, έκανα. Ευχαριστώ. 4,5 ευρώ. Με Box Now, γιατί στην Αθήνα έχετε Box Now. 1,90 μόνο τα μεταφορικά με τη Box Now. Στέλνουμε χωρίς να υπάρχει πρόβλημα σε βάρος ογκομετρικό, σε βάρος κανονικό, οτιδήποτε. Οπότε με την Box Now 1,90, από εκεί και πέρα συνεργαζόμαστε με Elta Courier και με ACS. 3,5 ευρώ τα μεταφορικά. Εάν επιλέξετε αντικαταβολή είναι επιπλέον 1,5 ευρώ. Στην Box Now η αντικαταβολή δεν είναι διαθέσιμη, είναι μόνο για πληρωμένες παραγγελίες. Αλλά στις Courier, ξαναλέω, έχουμε πρόβλημα όταν η ποσότητα υπερβαίνει τον όγκο ή το βάρος από τα 2 κιλά, έχουμε έξτρα χρέωση, έτσι. Καλά και εμείς κυρία Αθηνά μου. Κυρία Μαρία, πείτε μου για αυτά τα δύο, γιατί δεν μου έχετε απαντήσει τι θέλετε. Ευαγγελία, το τηλεφώνημα που μας πήραν πιο μπροστά, η κυρία θέλει να δει στο live αυτό. Τα υπέροχα χελιδονάκια της πεταλούδας. Τα υπέροχα χελιδονάκια της πεταλούδας είναι το νούμερο 1131. Είναι στα 40 ευρώ, είτε το καρέ είτε η τραβέρσα ίδια τιμούλα. Είναι στα 40 ευρώ. Για την κυρία που μας πήρε τηλέφωνο. Κυρία Μαρία μου, δεν μου τα εμφανίζει όλα τα μηνύματα, γι' αυτό ξαναρωτάω. Πόσα θέλετε από το καθένα? Καλησπέρα στην Πάτρα. Καλό μήνα. Δεν μου τα εμφανίζει όλα. Δύο μπορντό σκούρα διάφορες. Εννοείται όποιο θέλω εγώ να σας βάλω. Εγώ εκείνο το σχόλιο είδα μόνο. Λοιπόν, τα χελιδονάκια μια τελευταία τα δείχνω και το μαζεύω. Και αν φέρετε από πίσω από την κάμερα, είναι η τραβέρσα που είναι εδώ τα χελιδόνια. Ναι, ναι. Είναι αυτή εδώ. Πού είναι? Εδώ.
Αυτή. Ναι, στο TikTok πολλά σχόλια δεν μου τα εμφανίζει. Αν δεν σας απαντάω να ξέρετε είναι γι' αυτό. Έχουμε και ξύλινους πάτους βεβαίως. Βάσουμε μόλις μπορείς να φέρουμε ξύλινους πάτους. Αυτό εδώ είναι μαξιλαράκι, είναι σε ύφασμα πόντσα και είναι στα 17 ευρώ. Η τραβέρσα του είναι στα 43. Τώρα κάτσε να σου δώσω διάφορα. Για δώσουμε διάφορους πάτους Πάρε εδώ. αυτό. Για ξύλινους πάτους που με ρωτήσατε. Τετράγωνο, τώρα είναι στο νάιλον είναι. Τέλεια. Το μεγάλο. Έχω και μεγάλο στρόγγυλο. Έχω και πιο μεγάλο στρόγγυλο από αυτό. Ναι, ναι, και το μεγάλο θα δώσω. Και έχω και πιο μικρό στρόγγυλο από αυτό. Κυρία Μαρία, μου κάνετε ένα τηλέφωνο, θέλετε, γιατί δεν μου εμφανίστηκαν ξανά. Τώρα ξεγιαλίζει μπροστά στην οθόνη. 2510-222805. Μπερδεύτηκα. 805. Γράψατε μηνύματα εδώ στο live, εννοείται μου στείλετε μήνυμα στο λογαριασμό, γιατί τα μηνύματα τώρα δεν μπορώ να τα δω, είμαι στο live. Θα τα δω μετά το live. Περνάει, ναι. Περνάει. Αν γυαλίζει τώρα πάτους εδώ, ναι, είναι σε... Να το βγάλω λίγο. Όχι, δεν χρειάζεται, φαίνεται το μέγεθος εδώ. Έχουμε διάφορους πάτους. Ναι, δεν ξέρω τι γίνεται με τα μηνυματάκια στο TikTok τώρα που μου γράφετε εδώ, σας γράφω, σας στέλνω, μου τα λέτε. Δείχνω ματσερόνι όσο μπορώ εδώ. 2510-222-805. 2510-222-805. 4,5 ευρώ τα ματσερόνι και συνεχίζω με επόμενα χρωματάκια. Ευαγγελία, πες στις κυρίες που μας παρακολουθούν, Ναι. όσες ξέρουν να βάζουν ηλεκτρονική παραγγελία, είναι πολύ εύκολο να μπουν μέσα Σωστό, και να τα βάλουν. σωστό. Ο Γιώργος έχει ήδη εκτυπώσει παραγγελίες πάνω. 222-805. Λοιπόν. Ωραία. Θα σας το γράψω κιόλας εδώ. Σας το έχω βάλει, να δω αν μπορώ να το κάνω και πιν. Τέλεια. Ωραία, σας το έχω βάλει το τηλεφωνάκι. Εδώ. Αν έχουν την καλοσύνη μετά το live να επικοινωνήσουμε, να πάρουμε τηλέφωνο. Όχι, γιατί θέλουν τώρα το μακό που δείχνουμε. Καλή ώρα. Η κυρία Μαρία. Παλεύει τόση ώρα, μου στέλνει μηνύματα και δεν τα βλέπω. Γεια σας, κυρία Μαρία, μου τι κάνετε. Θα πάρω μέσα να μιλήσω γιατί ακούγεται από εδώ. Λοιπόν. Λίγα πολλά παρακαλώ. Υπάρχουν τα διαθέσιμα μακό στο site μας περασμένα, κυρία Σταυρίνα μου. Μπορείτε να μπείτε να τα δείτε και να κάνετε την παραγγελία σας και από εκεί. Βεβαίως, βεβαίως. Λοιπόν, συνεχίζω. Με τα μπορντό τελείωσα, πάω σε μοβάκια. Πάω σε μοβάκια, σας έδειξα το ανοιχτό το μόβο, θα το ξαναδείξω εδώ, στο νούμερο 3811, μιας και θα πάω σε αυτήν την απόχρωση τώρα, 3811, και πάω και στο λίγο πιο σκούρο, σικλαμέν σκούρο, 3839. Ένα σικλαμέν σκούρο εδώ, μοβίζει πάρα πολύ ωραίο, έτσι. Γεια σας κυρία Ντόρα μου, τι κάνετε. Εδώ, και πάω σε πιο σκούρα μοβάκια τώρα. Στο νούμερο 3836, μοβ μελιτζανί. Τα φιλιά μου. 3836 λοιπόν μοβ μελιτζανί. Και το 3819 πιο σκούρο μελιτζανί. Πολύ ωραία χρώματα και αυτά εδώ. Έτσι. 3836 και 3819 το σκούρο. Υπέροχα, πάρα πολύ ωραία. Ξαναλέω, 4,5 ευρώ το ματσερόνι για 5 μέρες. Από σήμερα Τετάρτη μέχρι και την Κυριακή. Μέχρι και την Κυριακή. Αυτό το έδειξα. 3844, δεν το έδειξα. Μπορντομόβ. 3844. Κυρία Κατερίνα μου, είναι γύρω στα 600 γραμμάρια, μέτρα δεν γράφει. Για μία τέτοια τσαντούλα, ένα κουβάρι σας φτάνει. Για μία τέτοια τσαντούλα, ας πούμε, ένα κουβάρι σας φτάνει, είναι χωρίς πάτο αυτή, έτσι. Είναι με ένα κουβαράκι. Είμαστε στην πολύ όμορφη Καβάλα, κυρία Ξένια μου. Στην Καβάλα.
Ομονίας 66 στο κέντρο της πόλης. Έχω και λευκά. Έχω δύο διαφορετικά λευκά. Γιατί έχουν μια ψηλοδιαφορά στο χρώμα τους. Το 3842 και το 3827, θα σας πω τώρα, το 3842, φαίνεται λίγο στην κάμερα νομίζω, είναι πιο λευκό από το κάτω, έτσι. 3842 λευκό και το 3827 θα το πω λίγο σπασμένο λευκό. Έτσι, και τα λευκά εδώ πέρα. Εντάξει με την κυρία Μαρία? Ναι. Ωραία. Και τα λευκά τα δύο εδώ, δύο αποχρώσεις του λευκού. Θα πάω σε πρασινάκια, θα σας πάω, πράσινα χακί. Πράσινα χακί. Φυσικά 2510 222 805 το τηλέφωνο μας και το site μας λίγααπόλα.gr, το 3842. 3842 στην κυρία Μαρία, δύο τεμάχια. Λίγααπόλα.gr το site μας. Για να τα δείτε όλα εκεί πέρα περασμένα από το 3811. Το 11 νομίζω, Έλενα μου, ήταν κάποιο κοκκινοπό μπορντό. Λάθος, θυμάμαι, για να δω. Όχι. Εδώ. Έλενα, αυτό πιο σκούρο από το 3811. Αυτό είναι το 3811 που μου λες. Και αυτό είναι το 3839. Εδώ. Τα φιλιά μου στη Θεσσαλονίκη. Αυτό είναι το πιο σκούρο. 3839. Το συκλαμένο σκούρο. Έτσι. Εδώ. Σε μόβο αποχρώσεις αυτά έχω. Κυρία Μαρία μου, σήμερα είπα να αφιερώσω το live μου στα ματσερόνι κατά βάση, έτσι, νηματάκια τσάντας. Την επόμενη Τετάρτη, που δεν σας το είπα αυτό, θα σας το πω τώρα με την ευκαιρία. Την επόμενη Τετάρτη έχουμε ολοκένουργιο μετρητό και μετρητό σχέδιο, μετρητό και έντοιμα. Ολοκένουργιο μετρητό σχέδιο την επόμενη Τετάρτη. Έλενα μου, πόσα θέλεις από αυτό? Θεοχάρη. Πάρ' το βάσο μου να δεις πόσα έχει καταρχήν. Οπότε την επόμενη Τετάρτη θα είναι αφιερωμένο το live στο κέντημα και θα έχουμε και καινούργιο μετρητό σχέδιο. Αυτό μου είναι 0. Μάλλον έχει πουληθεί. Έχει φύγει σε παραγγελίες. Ναι. Έλενά μου, άργησες. Το έχουν πάρει ήδη σε παραγγελίες. Έχω και άλλα μοβάκια. Το έχω δείξει τα μοβάκια, τις άρεσε το συγκεκριμένο. Θέλεις αυτό εδώ? Το μελιτζανί, το πολύ πολύ ωραίο. Κάτσε. Δεν σκεφτώ πώς έχει. Έχω εδώ. Εδώ έχουμε. Να σου βάλω δύο από αυτό, Έλενά μου, που είναι πάρα πολύ όμορφο. Ή θέλεις από... δεν σκεφτώ πόσο έχει. Το ανοιχτό, το 11. Μας βλέπουν οι φίλες, γιατί κάτι με έκανε το κινητό και βγήκα από το τέτοιο, το βίντεο. Από αυτό έχω 5. Ωραία. Έλενα μου, έχω και στα δύο τεμάχια. Το 3811 και το 3836. Ποιο θες να σου βάλω? 3811 το ανοιχτό, 3836 το σκούρο. Στο άλλο δεν έχω καθόλου. Εντάξει. Πες μου ποιο θέλεις για να το γράψουμε. Λοιπόν, ξεκινάω με πράσινες αποχρώσεις. Θα πάω σε αυτό εδώ. 30, λοιπόν, οι υπόλοιποι με ακούτε καλά? Γιατί μου λέει έχω διακοπές, δεν άκουσα. Ναι, και εγώ τώρα βγήκα, έγινε διακοπή και ξαναβήκα. Οκ, πείτε μου λίγο αν με βλέπετε και αν με ακούτε καλά. Η κυρία Εύη μου λέει σας βλέπουμε εδώ. Ναι, ακούμε τέλεια στο TikTok. Ωραία. Το 3811, δύο τεμάχια, από αυτό βάσω μου. Ευχαριστώ πολύ, Ελενά μου. Λοιπόν, μια χαρά, τέλεια, πολύ ωραία. Με βλέπετε, χαίρομαι. Και συνεχίζω με πρασινάκια, πράσινο χακί πιο πολύ. Πετρόλ σκούρο έχω εδώ, 3806. Ένα πετρόλ πράσινο. Πάρα πολύ ωραία απόχρωση και αυτή. Αυτό έχει και πολύ ωραία υφή σαν ύφασμα. Δείτε το εδώ. Δεν είναι το κλασικό το ύφασμα το μακό, έχει άλλη υφή. Δείτε το εδώ. Έτσι. Έχει έτσι λίγο σαν τζιν, μαλακό βέβαια, δεν είναι τόσο σκληρό όσο το τζιν, αλλά έχει αυτή την υφή του τζιν. Τέλεια κυρία μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μια ανακεφαλαίωση, κυρία Έλενα Θεοχάρη, 38-15 κόκκινο 2 ναι. Και 38-11 μοβ 2. Ναι. Έχω φαλέσει, ωραία. Και ένα μαύρο, η Κρίστη μου λέει, βάλε και ένα μαύρο στην Κρίστη.
Πολύ καλά κύριε Κατερίνα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, γι' αυτό έδωσα, νούμερο έδωσα το 3806 λοιπόν το πετρόλαιο που έχει και άλλη υφή. Και συνεχίζω σε ένα πιο σκούρο πετρόλ, στο 3838, εδώ. Και αυτό πάρα πολύ ωραίο, έτσι, πετρόλ, είναι αρκετά σκούρο, έχει πολύ ωραίο απόχρωστο χρώμα. Τέλεια κύριε Τιτέ μου, σας ευχαριστώ πολύ. Εδώ, κοινοποίηση μου κάνατε να μας δουν και άλλες φίλες. 4,5 ευρώ κυρία Σύση μου, 4,5 ευρώ από σήμερα μέχρι και την Κυριακή. Μπράβο, βάζω συγχαρητήρια λέει η Έλενα. Ευχαριστώ. Κύριε Τιτίνα μου, τι τρώτε, σας κάνω παρέα φαγητό, χαίρομαι πολύ γι' αυτό. Τι τρώτε, λοιπόν, πετρόλ σκούρο λοιπόν 3838. Εδώ να το δείτε ξανά, πολύ ωραίο και αυτό. Και συνεχίζω στο 3817 που είναι ένα πολύ όμορφο κυπαρισό χακί. Κυπαρισί το γράψαμε γιατί έχουμε αρκετά χακί, αλλά χακίζει λίγο εγώ θα πω. Κυπαρισί, ναι, κυπαρισί εδώ. 38-38. Πόσα τεμάχια έχει θέλει η Έλενα ή Τσιλιγκυρίδου 3 αν έχουμε σε αυτό βάσο μου. Λοιπόν. Έχω. Τέλεια. 38-17 κυρία Έλενα τα έχουμε βάλει. Εδώ 38-17 το κυπαρισί μας. Και πάω λίγο στα χακί. Τα χακί είναι 4 διαφορετικά. Πριν πάω στα χακί, για την κυρία Έλενα Τσιλιγκυρίδου. Έχω βάλει 38-13 κροκί 1 που ήταν τελευταίο. Ναι. Το 38-34 το μπορντό που τα έχω αφαιρέσει 3 τεμάχια. Και το πετρόλ το σκούρο, αυτό που έδειξες τώρα, είπατε 3. Ναι. Τα έχω αφαιρέσει. Αγκινάρες με αρακά, πολύ ιδιαίτερες γεύσεις, κυρία Τιτίνα μου, πολύ ιδιαίτερες γεύσεις. Αγκινάρες πρέπει να έχω φάει μια φορά στη ζωή μου μόνο. Δεν είμαι σίγουρη αν μου άρεσαν. Πολύ ωραία. Λοιπόν, ξεκινάω με χακί. Θα ξεκινήσω με το νούμερο 3805. Θα σας τα δείξω λίγο όλα μαζί για να καταλάβετε τις διαφορές τους. 3805. 3807. Βλέπετε, εδώ. Αυτό καφετίζει αρκετά όμως τώρα, γιατί... Είναι απλά λίγο πιο σκούρο. Είναι άλλος τόνος, είναι πιο σκούρο. Δεν είναι τόσο όσο καφέ. Αν το βλέπετε λίγο καφέ, δεν είναι καφέ, είναι χακί. Είναι πιο σκούρο σχέση με το κάτω. Θα πάω μετά στο 3809, εδώ, πάλι πιο σκούρο. Και τελειώνω με το 3816 που πρασινίζει λίγο παραπάνω. Αυτά τα 4 χακί. Έτσι, αυτά τα 4 χακί. Τα κόκκινα που βλέπεις Έλενα μου πίσω είναι ίδια, ναι. Τα δείγματα τα έχω εδώ στο τραπέζι μου κάτω, οπότε τα πίσω είναι αυτά που μπορεί να έχετε πάρει ήδη. 38-05 2 τεμάχια. Το 05 τώρα πιο χακί είναι. Νομίζω είναι αυτό εδώ, βάσω, πάρω το λίγο. Ναι, αυτό είναι. Ωραία, Μαρία Σταματάκη. Έγινε. Γεια σου Ξανθή μου, καλησπέρα και στη Βάσο λέει Ξανθή. Καλησπέρα. Την καλησπέρα μας, λοιπόν. Θα τα πω εγώ άλλη μια φορά. 38-07. Αχ, τι έχει? Το 05 είναι 0. Είναι 0? Ωραία. Ναι. Πάρ' μου να μην το δείχνω. Κυρία Μαρία μου, θα μου διαλέξετε ένα άλλο. Το 05 είναι μηδενικό. Το 05, το 09 είναι αυτό εδώ. Λοιπόν, εδώ έχω το 07 και εδώ έχω το 16. Ναι, γιατί ταυτόχρονα γίνεται και παραγγελίες από το site, οπότε μηδενίζονται αυτόματα, γι' αυτό τα βλέπουμε. Κυρία Μαρία μου, το 05 έχει τελειώσει. Αν θέλετε κάποιο από αυτά τα 3. Να βλέπω τα νούμερα. 09, 07, θες να τα δεις και αυτά Βάσο και 16. Ναι. Για δες λίγο, να δούμε τι υπάρχει. Πόσο θέλουμε για την κυρία 2 θέλουμε. 2. Βεβαίως, κυρία Έλληνα, θα το ξαναδείξω. Εδώ έχω ένα. Ωραία, οπότε αυτό δεν έχει 2, βάλουμε αυτό. Το πήρανε. Ωραία. Υπέροχα. Εδώ έχω 3. Κυρία Μαρία μου, σε αυτό έχω 2 μόνο. 3 δηλαδή, το 07. Το χακί. Αν σας αρέσει. Το άλλο με το ένα που είναι. Μην μου το βάζεις πίσω αυτά που έχουν τελειώσει για να μην τα ξαναδείχνω. Νομίζω το τελείωσε στο χακί. Γι' αυτό το βάλα, συγγνώμη. Όχι, για να μην τα ξαναδείχνω. Το 16 ήταν που είχε ένα. Το έχω χτυπήσει. Για δες λίγο. Αυτό συμφωνεί. Ωραία. Όχι, όχι. Όχι, δεν το βάζω. Όχι. Όχι. Το σβήνον είναι αυτό. Ωραία, το 38-17.
Λοιπόν, το 38-16 είναι ένα. Αυτό είναι το ένα. Φέτο μου. Και αυτό πάρτο. Και αυτό. Να μην τα ξαναδείχνω εφόσον δεν είναι διαθέσιμα. Και να δείξω ξανά το 17. Είναι αυτό εδώ. Κυρία Έλενα, το 17 είναι αυτό εδώ. Πες μου λίγο πόσο έχει βάσο μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Την καλησπέρα μου. Το 38-17 έχει 16 τεμάχια. Εδώ. Κυρία Έλενα, 38-17 και Παρισί. Έχουμε ποσότητα, αν θέλετε. Κυρία Χλόη μου, θα μας στείλετε ένα μηνυματάκι και να μιλήσουμε μετά το live. Γεια σας κυρία Έλενα, την καλησπέρα μου. Η Ξανθήτη μου λέει το σχέδιο με τους κύκλους της Ρεγκίνα, το καινούργιο της Ρεγκίνα, θα μου το φέρει Βάσο μου σε λίγο, θα το δείξουμε. 38-17, χαμός. Στην Έλενα την Τσιλιγκυρίδου, 2 τεμάχια από αυτό Βάσο μου θα βάλεις. Ωραία. Σε ευχαριστώ. Αυτά μπορώ να τα αφήσω στον πάγκο που είναι τα δειγματάκια και μετά θα τα κάνουμε στις παραγγελίες. Γιατί τυπώνει πάνω κιόλας. Ναι, άστα από εκεί, απλά να μην είναι εδώ πέρα. Θα τα βάλω έτσι από εδώ. Γιατί αυτά είναι τα δείγματα. Πού τα πάρουμε. Θα το πει, ξέρω. Ήριδά μου, τα φιλιά μου. Ναι, δεν φάνηκε το μήνυμά σου. Λοιπόν, κυρία Μελίνα, είναι στα 4,5 ευρώ. 4,5 ευρώ μέχρι και την Κυριακή. Κυρία Χλόη μου, 2510-222-805, πάρτε μας αύριο το πρωί ένα τηλεφωνάκι όμως για να είναι και εδώ οι κυρίες που γνωρίζουν καλύτερα για να σας εξυπηρετήσουν. 2510-222-805. Λοιπόν, 3825, 3806 και 3807. Δες λίγο τι έχουμε βάσωμα από αυτά. Λοιπόν, 3825. Το πρώτο. Είναι το κρασουλί, έχω 8. Θέλω ένα. Για ποιον? Μαρία το Ματζίδου. Μαρία το Ματζίδου. Μαρία το Ματζίδου. 3825. 38-25. Όχι κυρία Μαρία μου, μπλε ηλεκτρικ δεν ήρθε καθόλου. Το αφαιρώ. Ήρθε μπλε σκούρο, πολύ σκούρο. Αν σας κάνει, θα το δείξω τώρα σε λίγο. Ωραία. 38-06 και 07. 06. Το πετρόλαιο είναι το 06. Έχω 7 τεμάχια. Ένα θέλουμε και από αυτό. Και ένα από το 07 αν έχει. Είναι η κυρία, έτσι. Κυρία το Ματζίδου. Η κυρία του Ματζίδου, ναι. Το αφαιρώ και το 07. Αυτό! Το πετρόλ. Το χακί είναι το 07, Ναι. έχω 3. Ωραία, και βάλε αφαιρώ. και ένα. Το πετρόλ το σκούρο. Όχι. Το πετρόλ το σκούρο ποιο ήτανε? Νομίζω το έχω δώσει. Αυτό είναι το πετρόλ το σκέτο και σε κάποιο έγραφο πετρόλ σκούρο. Και Παρισί. Χακί. Όχι, θα είναι χακί όλα. Κάπου αλλού το έχεις βάλει Βάσο μου. Α, να το εκεί. Για αν δες είναι έχει. Εδώ, δες, συγγνώμη έχει. λίγο. Κάτσε. Το έχω αφαιρέσει αυτό. Πετρόλ σκούρο. Έχω άλλα 6. Α, βάλε 2 τεμάχια στην κυρία Μαρία Σταματάκη. 1, 2. Σε μπλε που μου ζητήσατε, μιας και μου το ρωτήσατε να το δείξω, Blue Black το 3845. 3845 Blue Black. Έτσι, εδώ. 3845 Blue Black. Δεν ήρθανε πολλά μπλε, ήρθε αυτό και το γαλάζιο που έδειξα πιο πριν το σιελάκι. Τελείωσα και με τα χακί μου και θα πάω σε γκριζάκια τώρα. Θα πάω σε γκριζάκια. Θα ξεκινήσω με τα πιο ανοιχτόχρωμα. Λοιπόν, στο νούμερο 3821 που έχω αυτό εδώ με τις πιτσιλιές και στο νούμερο 3829 που είναι αυτό εδώ, έτσι, 2 γκριζάκια, 3821 και 3829. Το 21 είναι με τις πιτσιλιές, το άλλο είναι σκέτο, γκρι ανοιχτό και τα δύο, πολύ όμορφα χρωματάκια και αυτά, από εδώ και πέρα δηλαδή, πολύ ωραία. Και μετά έχω γκρι ανθρακή. Κυρία Λουίζα, στα 4,5 ευρώ. 4,5 ευρώ το ματσερόνι μέχρι και την Κυριακή.
Κυρία Μαρία, είναι αυτό εδώ. Είναι αυτό εδώ, είναι το νούμερο 3818. Να τελειώσει βάσω με το τηλέφωνο να μου πει αν έχουν μείνει. Λοιπόν, και προχωράω. 3824, που κάνει πάλι έτσι πιτσιλιές. 3824 και 3822 πάλι με πιτσιλιές ακόμη πιο σκούρο. Και αυτά πάρα πολύ ωραία χρωματάκια, έτσι. Υπέροχα χρώματα. 3824 και 3822. Το 24 το ανοιχτό, το 22 το σκούρο. Πολύ ωραία ανθρακή. Πάρα πολύ όμορφα. Και μετά πάω σε 3 διαφορετικές αποχρώσεις μαύρου. 3 διαφορετικές αποχρώσεις του μαύρου. Λοιπόν, τώρα εδώ είναι πολύ μηδαμινές οι... Όχι, μισό λεπτό, γιατί κάτι μου έβγαλε το TikTok. Ωραία. Όχι, δεν μας έκανε. Τέλεια. Βάσο μου, δες λίγο αυτό πόσα έχει, σε παρακαλώ. Θα το δω. Απλά για την κυρία Τσιλιγκρίδου με πήρε τηλέφωνο και μου είπε να τα προσθέσω για να βγάλει ηλεκτρονική παραγγελία και να τα πληρώσει μέσω site. Ωραία. Μόλις το κάνω θα το πω στο live για να μπει κατευθείαν για να προλάβει. Κυρία Έλενα, αν θέλετε λίγο περιμένετε να το κάνουμε μετά το live για να μην μπερδευτούμε τώρα. Ας μείνουν αφαιρεμένα όπως τα έχουμε αφαιρέσει. Πόσο έχεις από αυτό? 2. Ωραία. Κυρία Μαρία, από αυτό έχουμε 2. Που μου ζητήσατε το σιελάκι. Ας μείνουν λίγο αφαιρεμένα και θα σας πάρουμε τηλέφωνο μετά το live να γίνει αυτό για να μην έχουμε πρόβλημα. Ωραία. Έτσι. Κυρία Νατάσα μου, Νίμα Ματσερόνι από Γιαρνάτ. Λοιπόν, ένα βάλε στην κυρία Σταματάκη από αυτό. Μαρία Σταματάκη. Ωραία, κυρία Έλενα μ' άκουσε. Και ένα μου έχει μείνει ακόμα από αυτό, λοιπόν. Ναι. Οπότε ένα έχει μείνει, κυρία Μαρία, από αυτό. Πάρτε λίγο αυτό να το δείξεις. Άλλο ένα έχω σε αυτό. Ένα. 18. Κυρία Μαρία, αν το θέλετε αυτό το ένα, πείτε μου γρήγορα πριν τελειώσει. Προχωράω στα μαύρα και σας έλεγα ότι τα μαύρα είναι 3 διαφορετικά νούμερα. Γιατί μπορεί εδώ τώρα που θα τα βάλω να μην φαίνεται η διαφορά. Δεν ξέρω αν θα φαίνεται η διαφορά. Κάτι ψηλοφαίνεται. Όταν, επειδή εμείς τα βλέπουμε έτσι από κοντά, όταν πλέκονται, από κοντά η διαφορά είναι εμφανής. Οπότε αν τα πλέξετε μαζί είναι διαφορετικά. Οπότε έχω μαύρο στο 38-32. Πες μου και πόσα έχω, Βάσο μου, στα μαύρα για να ξέρουμε. Κύριε Τιτίνα μου, τώρα τα μαύρα εδώ. Η 0 στο συγκεκριμένο. Στο εκείνο. Πες μου σε αυτό. 38-30. Δεν σας προλαβαίνω. Δεν με αφήνετε να τα δείξω. Εδώ έχω 5. Ωραία. Και δες και αυτό. 5 λοιπόν μαύρα σε αυτό. Το 38-30. Ένα. Και ένα μαύρο στο 38-31. Έτσι. Μαύρα είναι και τα δύο. Δηλαδή αν τα βλέπετε χώρια δεν θα λέγατε το ένα είναι έτσι και το άλλο. Αλλιώς είναι μαύρα. Απλά όταν φλεχτούν μαζί έχουν διαφορά. Γι' αυτόν τον λόγο τα βάζουμε με διαφορετικά νούμερα. 5 και 1. 38-35. Και στο 38-31 έχω 1. Έτσι. Και το ένα το σιελάκι, κυρία Μαρία, το ματζίδο το παίρνει αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και τα δύο μαύρα λοιπόν. Και νομίζω ότι έχω τελειώσει. Σας έχω δείξει όλα τα χρώματα που ήρθανε. Κυρία Λουίζα μου, για τσαντούλες, για καλαθάκια. Να δείξω κι άλλη μια τσαντούλα που έχω εδώ πέρα τώρα εγώ. Παρακαλώ, περιμένετε ένα λεπτάκι. Εδώ. Πλεκτές τσαντούλες, υπέροχες και χειμωνιάτικες και καλοκαιρινές. Και αυτή με ένα νηματάκι έχει γίνει εδώ. Έτσι, και αυτή με ένα νηματάκι έχει γίνει. Έχουμε βάλει και τον νημάντα εμείς εδώ πέρα που ταιριάξει πάρα πολύ όμορφα. Για να την κρατάς είτε με το χερουλάκι του είτε με χιαστή. Βεβαίως, κυρία Μαρία, θα σας τα δείξω. Και πέρα από τσαντούλες, εδώ, και πέρα από τσαντούλες μπορείτε να κάνετε καλαθάκια. Μπορείτε να κάνετε καλαθούνες, έτσι, παιδικές. Έχουμε βάση και για καλαθούνα, να σας πω. Είναι στα 9,5 ευρώ η βάση της καλαθούνας. Θα πω ότι Βάσο μου το φέρει μόλις τελειώσουμε το τηλέφωνο. Τα γκριζάκια, λοιπόν. 38,21
και 38-29. 21 το πιο ανοιχτό, 29 πάλι ανοιχτό είναι, αλλά λίγο πιο... Αυτό βασικά με τις πιτσιλιές. Το 21 με τις πιτσιλιές, το 29 χωρίς τις πιτσιλιές. Εδώ. Κυρία Μαρία μου, για την πράσινη με ρωτάτε. Στέλλα, αν είσαι μέσα και μας βλέπεις, αν θυμάσαι με τι βελονάκι την είχες κάνει αυτή την τσάντα. Ωραία. Θα μου έρθει η Βάσο να με βεβαιώσει ότι έχουμε και τα βάζω από εκεί, κυρία Μαρία. Λοιπόν, η Στέλλα μας την είχε κάνει αυτή την τσάντα, οπότε να μας πει αν θυμάται το βελονάκι που χρησιμοποίησε. Οπα. Μην πέσουμε κιόλας. Ωραία, λοιπόν, το έδειξα αυτό. Και να δείξω και τα σκούρα τα γκριζάκια. Άλλη μια φορά αφού μου τα ζητάτε. Βάσο μου δες λίγο από αυτό πόσο έχουμε. Τέσσερα. Ωραία, 2 θέλει η κυρία Μαρία Σταματάκη. Κυρία Μαρία μου, σωστά έβαλα αυτό. Είναι το 38-29. Λοιπόν, και τα ανθρακή που είναι με πιτσιλιές και τα δύο, έτσι. Το πιο ανοιχτό είναι το νούμερο 38-24 και το πιο σκούρο είναι το νούμερο 38-22. Έτσι. 24 το ανοιχτό, 22 το σκούρο και τα δύο με πιτσιλιές. Πολύ ωραία ανθρακή και τα δύο. Υπέροχα. Με 10 ή 12 βελονάκι η λαχανή τσαντούλα, μου λέει η Στέλλα. Κυρία Ντίνα μου, 4,5 ευρώ. 4,5 ευρώ από σήμερα μέχρι και την Κυριακή. Ό,τι αφήσετε μέχρι την Κυριακή, δεν ξέρω τι θα έχει μείνει μέχρι τότε. Η αλήθεια είναι. Αυτή η πράσινη όχι, δεν έχει πάτο. Και η κυρία με ρώτησε, η κυρία Αθηνά. Όχι, είναι χωρίς πάτο. Είναι χωρίς πάτο. Πολύ ωραία τσαντούλα και πολύ ωραίο χρωματάκι το συγκεκριμένο. Λοιπόν, δεν μου ήρθαν καθόλου έτσι έντονα πρασινάκια αυτή τη φορά, η αλήθεια είναι. Θα έρθουν όμως, θα έρθουν. Κυρία Μέρη μου, καλό μεσημέρι. Καλώς ήρθατε στην παρέα μας λοιπόν, είσαστε νέα στην παρέα, σας καλωσορίζουμε. Βεβαίως να μας πάρετε τηλεφωνάκι ό,τι χρειάζεστε. Τα κόκκινα ξανά βεβαίως, να δούμε λίγο τι έχει μείνει. Βάσο μου, χτύπα το λίγο να δούμε αν έχουν μείνει κόκκινα. Γιατί είναι καταπληκτικό. Αχ, κυρία Μαρία, σας ευχαριστώ πολύ. Χαίρομαι πολύ που σας αρέσει. Έχουν μείνει 6. Ωραία. Το κόκκινο του ντοματί λοιπόν. Κυρία Βιβί μου, έχουν μείνει 6 τεμάχια. Είναι το νούμερο 3815. Είναι υπέροχο χρώμα. Εγώ που το είδα από κοντά, ειδικά ξετρελάθηκα πραγματικά. Τώρα νομίζω καίγεται κιόλας λίγο στην κάμερα. Αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Και ένα κόκκινο ντοματί στην κυρία Σταματάκη θα μου βάλεις. Κυρία Μόσχα, μου στείλτε μας ένα μηνυματάκι στο Messenger. Γιατί μου λες σε τσάντες, αν θέλετε θα μου στέλνετε μηνυματάκι στο Messenger. Ένα μου είπατε, έτσι. Ένα, ναι. Πολύ ωραίο το ντοματί, είναι εκπληκτικό. Και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Έτσι να δείξω λίγο φωτεινά χρωματάκια από εδώ και πέρα. Όχι ότι τα σκούρα δεν είναι ωραία. Πάντα είναι ωραία τα σκούρα. Το κοραλί το ανοιχτό 3804 που είναι πολύ ωραίο και αυτό. Έτσι. Υπέροχο χρώμα. Βεβαίως, κυρία Ιωάννα μου. Θα το δώσω, σας ευχαριστώ πολύ. Εδώ. Τέλειο. Κοραλί, τέλειο, φανταστικό. Λοιπόν, παρακαλώ. Η Ξανθή μου ζήτησε το κέντημα, δεν πρόλαβα να της το βγάλω. Ξανθή μου, δεν σε ξέχασα, το κέντημα το στρόγγυλο μου έχει ζητήσει. Θα πω ότι Βάσα να μου το φέρει μόλις τελειώσουμε το τηλέφωνο. Και να πω για μια κυρία που μου ζήτησε το κέντημα αυτό εδώ με τα πλακάκια. Το συγκεκριμένο είναι μετρητό. Υπάρχει διαθέσιμο στο site μας λίγααπόλα.gr μέσα στο κέντημα στα μετρητά κεντήματα. Μπορείτε να τα βρείτε όλα μας τα σχέδια, τα μετρητά που έχουμε εκεί. Έρχεται το ύφασμα μαζί με τις κλωστές που χρειάζεται για να το ολοκληρώσετε. Και το σχέδιο σε χαρτί μιλιμετρέ μεγάλο, πολύ καθαρό, έγχρωμο, όπου έχει έτσι χρωματάκια. Οπότε είναι πάρα πολύ εύκολο να το πλέξετε, να το κεντήσετε, συγγνώμη. Μιλάμε για τις τσάντες εδώ, μπερδεύτηκα. Το κοραλί με ποιο ταιριάζει? Εδώ, το κοραλί, με τι να σας το συνδυάσω, σίγουρα με λευκό. Και με το χακί μου αρέσει πολύ. Δείτε τι ωραίο συνδυασμό κάνει. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Κι άλλο χακί εδώ, βγάζω εγώ τώρα.
Λοιπόν, πού να σας το βάλω τώρα αλλού. Εδώ έχετε το μαύρο πολύ σκούρο. Θα σας το βάλω όμως εδώ. Και με το γκριζάκι αυτό που ταιριάζει πάρα πολύ ωραία. Έτσι, υπέροχος συνδυασμός. Το άσπρο δεν σας το έδειξα από κοντά, εντάξει, είναι κλασικό λευκό, ταιριάζει με όλα. Ταιριάζει με όλα. Βάσο μου, θέλω να μου φέρεις το κέντημα το στρόγγυλο, σε παρακαλώ, της Ρεγκίνα, τους κύκλους το καινούριο. Το στρόγγυλο, που είναι το γιν και το γιάν. Μπράβο, ναι, εκείνο. Εκείνο, ναι. Το υποσχέθηκα στην Ξανθή, πρέπει να το δείξω. Λοιπόν. Ξαναλέω, λίγα από όλα.gr. Εκρού δεν έχουμε αυτή τη στιγμή, κυρία Κατερίνα μου. Θα τέριαζε και το εκρού, ναι. Δεν έχω διαθέσιμο εκρού, δεν ήρθε καθόλου αυτή τη φορά. Δεν ήρθαν καθόλου μπες, δεν ήρθαν καθόλου έτσι καφετιά. Δεκαλία μου πάρε. Δεν μου ήρθαν, μπράβο, ναι. Ξανθή μου. Το κέντημα με τους κύκλους που μου ζήτησες από εταιρεία Ρεγκίνα στο νούμερο 78, έτσι, στο νούμερο 78 η τραβέρσα του. Κρέμασα το και βάζουμε αυτό το πάρω, ευχαριστώ πολύ. Η τραβέρσα του, εδώ έχουμε τις αποχρώσεις της λιλά, έτσι, καφέ λιλά αποχρώσεις. Στα 32 ευρώ η τραβέρσα, στα 36 ευρώ το καρέ που θα σας το δείξω αμέσως τώρα. Και το συγκεκριμένο υπάρχει διαθέσιμο και σε μαύρο γκρι. Τα χρώματα δηλαδή. Σε μαύρο γκρι, εδώ. Αυτό είναι το ροζάκι τώρα. Το μοβάκι. Το μοβάκι. Και έχουμε διαθέσιμες και χρυσοκλωστές στις αποχρώσεις αυτές, αν θέλετε να το κάνετε με λάμψη και όχι με μουλινέ. Διαθέσιμες και χρυσοκλωστές αυτά τα χρώματα. Υπέροχο σχέδιο, πάρα πολύ ωραίο. Το 78 είναι το μοβάκι και το νούμερο 77 είναι το ασπρόμαυρο, το μαύρο γκρι, που είναι αυτό εδώ. Πολύ ωραία και τα δύο χρωματάκια. Υπέροχα. Και το μοβάκι είναι σε ύφασμα εκρού με ασημή λάμψη, εκπληκτικό. Πάρα πολύ όμορφο. Κοραλί με καφέ, θα τέριαζε, ναι. Θα τέριαζε βεβαίως. Δεν έχω καφέ να σας δείξω αυτή τη στιγμή. Δεν έχω καφέ να σας δείξω. Λοιπόν, θέλετε να δείτε κάποιο άλλο χρωματάκι ξανά? Θα πω εγώ άλλη μια φορά. Τους τρόπους αποστολής. Στέλνουμε σε όλη την Ελλάδα. 3,5 ευρώ τα έξοδα μεταφοράς με τις courier, με ΕΛΤΑ ή με ACS, ό,τι επιλέξετε. 1,5 ευρώ επιπλέον η αντικαταβολή, αν επιλέξετε αντικαταβολή. Και 1,90 αποστολή με Box Now. Μόνο 1,90. Ξαναλέω, ειδικά για αυτά τα ματσερόνι που δείξαμε σήμερα. Αν έχετε διαθέσιμη Box Now στην περιοχή σας, μην το σκεφτείτε καθόλου. Πάρτε τα με Box Now. Έχουν βάρος, θα έχουν επιπλέον χρέωση στην courier από 3 τεμάχια και πάνω, έτσι. Οπότε η Box Now είναι η καλύτερη λύση. Στην Box Now δεν υπάρχει δυνατότητα αντικαταβολής, είναι μόνο για πληρωμένες παραγγελίες. Ξανθή μου, σε ευχαριστώ κι εγώ. Τι μου λες, εδώ μου γράφει το μήνυμα. Το μόβ και εμένα μου αρέσει πιο πολύ το μόβ, η αλήθεια είναι, σε σχέση με το μαύρο γκρι. Όχι ότι το άλλο είναι άσχημο, αλλά το μόβ είναι πολύ ιδιαίτερα τα χρώματα που έχει. Είναι πολύ όμορφο. Με Box Now λοιπόν ξαναλέω 1,90 μέχρι το Πάσχα είναι αυτή η προσφορά, έτσι. Μόνο 1,90. Μεταφορικά είναι και 90. Τίποτα. Και για παραγγελίες από 50 ευρώ και άνω τα μεταφορικά είναι δώρο από εμάς, είτε με την courier είτε με την Box Now, έτσι. Τα μόβ ενά μου θα στα δείξω. Θέλω να μου φέρεις και τον πάτο τον ξύλινο της Καλαθούνας, Βάσο μου, που υποσχέθηκα στις κυρίες να τον δείξω. Γιατί δείξαμε ξύλινους πάτους. Κυρία Τιτίνα μου, τι πάτο θέλετε? Ασημή γκλίτερ μακραμέ. Ασημή νηματάκι πολυπροπυλένιο τσάντας, ναι. Λοιπόν, εδώ ο πάτος της Καλαθούνας. Έτσι, υπέροχος, στα 9,5 ευρώ. Ξύλινος, όπως η ξύλινη που σας έδειξα πριν. Κυρία Τιτίνα μου, τι πάτο θέλετε? Γεια σας κυρία Αναστασία μου, καλώς ήρθατε. Θέλω να μου φέρεις το γκλίτερ το ασημή της τσάντας, Βάσο μου. Και τα μόφ που μου ζήτησε η Έλενα εδώ να τα ξαναδείξω. Τώρα θα πρέπει να χτυπήσω να δω αν έχει τελειώσει κάποιο όμως, Έλενα. Αυτό νομίζω ότι δεν είχε. Γι' αυτό ήταν που δεν είχε. Έλα, πες μου. Αυτό λέω, ναι. Και τι άλλο θέλει? Θέλω να μου χτυπήσεις λίγο τα μοβάκια, να μου πεις τι έχει μείνει για να ξέρω τι να δείξω. Αυτά τα δύο και
αυτό και αυτό. Λοιπόν, από εδώ έχω 5. Ωραία. Αυτό νομίζω πως βάλαμε, Έλενα, κιόλας. Το 3811 είναι αυτό που έχεις πάρει ήδη. Ναι, το έχει βάλει. Ναι, ναι. Κυρία Λουίζα μου, όχι, αφού δεν έχω κάτι αυτή τη στιγμή. Κυρία Μαρία, το glitter, το ασημί. 4,5 ευρώ. 4,5 έχει αυτό. 4,5 ευρώ. Κόλλησα, δεν θυμάμαι τιμές. Εδώ, το glitter, το ασημί στα 4,5 ευρώ. Έχει και άλλα χρωματάκια, πολύ ωραία Το 38-36 μόβ μελιτζανί, 8 τεμάχια. Και 8 τεμάχια εδώ το μελιτζανί. Γεια σας κυρία Ειρήνη μου, τι κάνετε? 38-19 μελιτζανί, πολύ ωραίο. Πόσο έχει αυτό? Αυτό έχει 9. Ωραία. Μελιτζανί σκούρο, μελιτζανί έχει. Λοιπόν, 19, 38-19, 38-36. Οπα, μη μου πέσουν. Τα δύο τα μελιτζανί. Εδώ. Τα δύο τα μελιτζανί. 38-19, 38-36. Αυτό είναι τέλος. Το συκλαμένο Εκείνο δεν έχει. Ναι, το 0. θυμάμαι από πριν, μου το είπες ότι δεν έχει. Και είναι και αυτό το 38-11, το πιο ανοιχτό το μοβάκι. Λιλά σκούρο. Λιλά σκούρο, εγώ θα το έλεγα. Αν θέλετε κάτι σε λιλά, δηλαδή είναι ωραίο. Μεγαλάζιο φυσικά και πάει το γκλιτεράκι, το ασημί. Τώρα η απόχρωση, ας πούμε, εδώ. Πολύ ωραία πηγαίνει με το γαλάζιο. Πάρα πολύ ωραίο. Κυρία Μαρία μου, όχι. Και αυτό το CL που είχα μου τελείωσε. Δεν υπάρχει διαθέσιμο. Το έβγαλα τώρα για το... Πόσα να βάλω? Μαρία Σταματάκη. Μαρία Σταματάκη. Πόσα, κυρία Μαρία? Λοιπόν, χρυσοκλωστές. Το 38-36. Χρυσοκλωστές, κυρία Έλενα, εννοείται για το κέντημα. Πόσο να βάλω από το σημείο? 1. Έλενα μου, το 38-36 πόσα τεμάχια? 1. 1, ωραία. Και 1 στην Θεοχάρη από αυτό. Κυρία Έλενα, χρυσοκλωστές, 2 χρυσές αποχρώσεις και την ανθρακή εννοείται για το κέντημα που είναι οι χρυσοκλωστές ή για τις τσάντες? Γιατί έχουμε χρυσό και για τις τσαντούλες. Η ήριδα. Από αυτό τι έχει μείνει, βάλω το όλο στην ήριδα. Το 38-11 ήριδα μου, αυτό εδώ. Στο βάζω. Μισό λεπτάκι, δώστε μου. Σου δίνω και ένα άμα θες. Μόβ μελιτζανί. Εγώ στο δίνω, οι κυρίες δεν ξέρω αν στο δίνουν. Οι παραγγελίες τρέχουν. Για τσάντες, κυρία Τιτίνα μου, θα σας στείλω φωτογραφίες. Για την κυρία Έλληνα Θεοχάρη μόβ μελιτζανί Ναι, θέλουμε 1. 1, το αφαιρώ, μείον 1. Ωραία. Και για την κυρία... Για την ήριδα αυτό, ό,τι έχει, πόσα έχει, πες μου. Τα ρίξα. Δεν πειράζει. Εδώ έχω 5. Και 5 στην ήριδα θα πάει αυτό. Δεν την έχεις γράψει, γράψει την Όχι, όχι. Δεν έχω γράψει. Το Diamond, ναι, ωραία, θα το δείξω τώρα. Και τα κόκκινα. Δεν είχαμε βάλει κόκκινο, Έλενα, νομίζω βάλαμε. Ποια κυρία είναι? Η Θεοχάρη, το 15. Ναι, το πρώτο που έβαλα είναι. Πόσο έβαλε? 38-15 κόκκινο, 2 τεμάχια. Έχουμε βάλει 2 από αυτό. Έχουμε βάλει 2 από αυτό. Στράτο μου, περιμένουμε με ανυπομονησία. Βλέπεις εδώ τι γίνεται. Βλέπεις εδώ τι γίνεται. Έλενα μου, θες κι άλλα κόκκινα? Πες μου πώς έχει αυτό το κόκκινο το ντοματί. Γιατί δεν ξέρω τι μπαίνει πάνω στις παραγγελίες τώρα, μέσα στο site. Και άλλοι μας στείλε ο Γιώργος. Ναι, δεν ξέρω τι γίνεται από εκεί. Ένα έχει μείνει. Έχει μείνει 1, Έλενα, το θες? Αλλά έχεις βάλει άλλα 2. Σύνολο 3 δηλαδή. Αχ, το δεύτερο που δείχνει το άνοιγμα Ναι, εδώ πέρα, ναι, το ναι. δικό μου τώρα. Ναι. Υπέροχο. Πάρα πολύ ωραίο. Μ' αρέσει. Έλενα, τι σημαίνει οκ, το θες ή όχι? Οκ, μάλλον το θέλει να το αφαιρέσω. Αφαίρεζε το για καλό κακού. Άμα είναι θα το ξαναβάλουμε. Λοιπόν, τα φιλιά μου, κυρία Τιτίνα, πείτε μου τι χρωματάκι θέλετε σε πάτο να σας δείξω, γιατί έχουμε πάρα πολλούς πάτους. Πείτε μου χρωματάκια που θέλετε. Και θέλω, Βάσο μου, να μου φέρεις... Όχι, δεν το θέλει, οπότε ξαναβάλτε. Θέλω, Βάσο μου, να μου φέρεις το Diamond, τα χρυσά και το ανθρακί. Λοιπόν,
το προσθέτω αυτό για να είναι διαθέσιμο. Σε έχω τρελάκια εσένα σήμερα. Όχι. Πήγαινε, έλα. Εδώ βάζω 2. Χερουλάκι τσάντα, θα βγάλω τώρα αμέσως. Και θέλουμε τα diamond. Τα diamond χρυσά. Φέρε μου να τα δείξω όλα τα χρωματάκια με την ευκαιρία. Βέβαια. Λοιπόν. Κυρία Χριστίνα, 4,5 ευρώ μέχρι και την Κυριακή. Στα 4,5 ευρώ. Χερουλάκια τσάντας. Για όμο. Θα δείξω. Έχει αυτά εδώ. Τώρα γυαλίζω αυτά γιατί είναι μέσα σακουλίτσες τους. Έχει αυτά εδώ τα οποία κάνουν έτσι. Έτσι θα το δείξω. Τα οποία κάνουν έτσι πλεξούδα. Έχει σε καφέ. Έχει σε γκριζάκι. Αυτό είναι καφέ σκούρο. Έχει άλλο πιάσιμο εδώ κάτω. Αυτό έχει το βουράκι κάτω. Δεν ξέρω αν φαίνεται εδώ. Να το δείξω λίγο κάπως έτσι. Εδώ. Μαύρο, κυρία Τιτίνα μου, ωραία. Αχ, Ελενά μου, τι κάνεις εκεί. Θα στο βάλω, άντε. Θα στο βάλω. Λοιπόν, τι άλλα έχω. Έχω σε ασημί. Πολύ ωραίο και το ασημί. Πολύ ωραίο και το ασημί εδώ. Υπέροχο. Έχω μαύρο. Έχω μπορντό. Έτσι. Τώρα θα σου πω αυτά εδώ με την πλεξούδα στα 15 και 80 είναι. 15 και 80 και έχουν και το κουμπωματάκι τους από κάτω. Έτοιμα για να μπουν στη τσαντούλα. Έχω σε καμιλό. Εδώ. Είναι του ώμου. Μέγεθος ώμου κλασικό δηλαδή. Έχω κόκκινο. Που είναι εδώ. Κοκκινάκι. Πολύ όμορφο. Τι άλλο να σας δείξω εδώ. Έχω μπεζάκι, έχω κιτρινάκι. Τώρα ό,τι πιάνει το χέρι μου εδώ μπλέκονται και μεταξύ τους. Εδώ. Βάσο μου. Βάλτε τελικά αυτό στη θαχάρη και το τρίτο. Εδώ μπεζάκι, κιτρινάκι. Και μετά θα τα αφήσω τώρα αυτά από εδώ. Έχω και στο ίδιο μέγεθος στα 13,5 αυτά που δεν κάνουν πλεξούδα, έτσι, που είναι ίσιο. Στα 13,5. Λοιπόν, εδώ καμιλό, κρουδάκι. Τι άλλο έχω στο ίσιο. Έχω γκρι κόκκινο. Εδώ. Σκούρο κόκκινο, αλλά ούτε και μπορντό. Μπορντουδάκι, ναι, είναι μπορντουδάκι. Έχει αυτό το γκριζάκι. Αν έχει μείνει λευκό θα το δούμε αμέσως. Βάσο μου, χτύπα λίγο τα δύο τα λευκά να δούμε τι έχει μείνει. Εδώ και εδώ. Εδώ έχει 4. Ωραία. Κυρία Μαρία, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μεγάλη ποικιλία στα πάντα και πολύ καλές τιμές μας, λέει η κυρία Μαρία. 4 και 4. Ωραία, 4 και 4, κυρία Μαρία Καρυπίδου από το TikTok. Το 3827 και το 3842. Το 42 είναι το πιο... Κάτσε λίγο να δω τώρα γιατί το μπέρδεψα και εγώ. Το 42 είναι το πιο λευκό. Το 27 είναι λίγο σπασμένο. Έχουν μια μικρή διαφορά μεταξύ τους. Έχω 4 και 4. 4 και 4 στα λευκά. Και ξέρεις τι άλλο θέλω να μου φέρεις, τα χερούλια της τσάντας από εδώ πίσω, που είναι τα χρωματάκια που έχει, τα λεπτά. Ναι. Και άλλα χερουλάκια θα σας δείξω που έχει πάρα πολύ ωραία χρώματα σε τα χερουλάκια. Και είναι και οικονομικά και είναι 11,80, νομίζω έχουν δώσω. Χτύπα και ένα να το δούμε, νομίζω 11,80 έχει, ναι. Λοιπόν, θα σου έτσι φέρτα μου. Έτσι φέρτα μου. Έτσι. Μ' άρεσε πολύ έτσι πως τα πιάσεις. Λοιπόν, είναι αυτά εδώ. Να πιάσω ένα όμως να σας το δείξω πως είναι. Έτσι, πάλι για ώμο. Είναι λεπτό χερουλάκι και είναι για να το ράψετε. Έχει τρυπούλες για να ραφτεί. Σε πολλά χρωματάκια στα 11 και 80. Βλέπετε εδώ, έχει κόκκινο. Αυτό το μουσταρδί που έδειξα. Έχει το πρασινάκι. Πάρα πολύ ωραίο. Έχει φούξ. Έχει κόκκινο. Έχει μπλε. Μπλε ρουά εδώ. 4,5 ευρώ το ματσερόνι, Ντίνα μου. 4,5 ευρώ μέχρι και την Κυριακή. Νήμα λαδί χρώμα για τσάντα. Έχω χακί, θα σας τα δείξω τώρα. 38,47. Γράψε το 38,47
Να δούμε πόσα έχει. Δεν ξέρω ποιο χρώμα είναι, κυρία Μαρία μου, έτσι όπως μου το λέτε με νούμερο. Τώρα δεν το θυμάμαι το χρώμα. Θα το δούμε όμως. Λοιπόν, τι άλλο έχω εδώ. Έχω και βεραμάν εδώ. Θα το δείξω από εδώ. Να το. Βεραμάν, γκρι, ταμπά, μαύρο. Έχει πάρα πολλά χρωματάκια σε αυτά εδώ. 11 και 80. Πολύ καλή τιμή. Πολύ ωραίο χερουλάκι. Δεν μου βγάζει κάτι το 3847. Το 3847 δεν σε βγάζει. Όχι, μου βγάζει το Butterfly το Super 10, μου βγάζει κλωστές κολονάκι. Μήπως μπερδέψατε το νούμερο, πως είναι κάποιο άλλο νούμερο, γιατί άμα δεν το βγάζει σημαίνει ότι δεν υπάρχει σαν νούμερο αυτό. Κυρία Μαρία, μου έφερε στα... Λοιπόν, δεν θυμάμαι και ποια με ρώτησε τώρα. Το Diamond. Η κυρία Έλενα πρέπει να με ρώτησε. Βεβαίως έχουμε και αλυσίδες. Το Diamond, τα δύο τα χρυσά του. 3 χρυσά. Ναι, και αυτό το Rose Gold. Έτσι. Στα 4,80. Ναι. 4,80. Το συγκεκριμένο νηματάκι. Και είναι 100 γραμμάρια, 140 μέτρα. Έτσι. Όλο χρυσοκλωστή. Όλο χρυσοκλωστή. Πολύ ωραίο νήμα. Πάρα πολύ ωραίο. Εδώ. Και έχει και ασημί ανθρακή. Μαύρο. Θα το βάλω μαζί με αυτά τα δύο. Να δείξω ένα τσαντάκι αυτό. Αχ, ναι, βάζω, όμως ευχαριστώ. Λοιπόν, ασημί ανθρακή και μαύρο. Και έχει κόκκινο και λευκό ιριδίζον που είναι εξαιρετικό. Δεν ξέρω αν φαίνεται η ιριδίζουσα λάμψη που κάνει το λευκό, αλλά είναι πραγματικά υπέροχο. Τέλειο! Τέλειο. Λοιπόν. Ναι. Διαβάζω το μήνυμά σας, κυρία Έλενα. Σε μαύρο μακό με τα χρυσά σε λευκό μακό και πώς... Ναι. Λοιπόν. Αυτό εδώ που με ρωτάτε αν φτάνει ένα νηματάκι, με πόσο έγινε αυτό, θυμάσαι? Με ένα και πέρυσι έχει γίνει. Αυτό εδώ που είναι σε έτοιμο καμβά και ντυμένο, έτσι, δεν είναι πλεκτό, είναι και ντυμένο σε έτοιμο καμβά τσάντας, έγινε με ένα. Είναι το μικρό μέγεθος του καμβά, από τους, έχουμε 3 μεγέθη, μικρό, μεσαίο και μεγάλο, και ντυμένο σε έτοιμο καμβά. Με ένα. Λοιπόν, και τώρα τι θέλει η κυρία Έλενα να της κάνω εδώ? Το λευκό σπασμένο. Άλλο νούμερο ήταν, δεν ήταν το 40. Θα το δω αμέσως τώρα. Λοιπόν, το 27. Το 27. Το 27, κυρία Μαρία. Πόσα θέλετε? 4 έχω. Πόσα θέλετε? Έλενα μου, φυσικά και πάνε. Α, με το κόκκινο το έντονο λες? Όχι, είναι πιο σκούρα εκείνα. Είναι πιο σκούρα εκείνα. Κυρία Μαρία, είναι το 38-27. Έχουμε 4 διαθέσιμα τεμάχια. Πείτε μου πόσα θέλετε. Μαρία το Ματζίδου. Ναι, το Ματζίδου. Λοιπόν. Α, ωραία. Καλησπέρα. Αυτό δίπλα σε μαύρο μακό. Δεν ξέρω αν μπορεί να πλεχτεί μαζί με το μακό. Εδώ, κυρία Έλενα. Εδώ, δίπλα στο μαύρο το μακό. Ταιριάζει όμως, είναι πολύ όμορφο. Τέλεια. Α, η κυρία Μαρία το Ματζίδου και το λευκό, σε παίρνει τηλέφωνο. Λοιπόν, κυρία Έλενα μου, εδώ με το μαύρο το μακό. Και μου είπατε το λευκό με τα χρυσά. Εδώ. Το λευκό βάζω και τα δύο τα χρυσά, τώρα δεν ξέρω ποιος σας αρέσει καλύτερα. Ωραίο είναι και το λευκό με τα χρυσά. Έτσι, είναι πάρα πολύ ωραίο. Και με το rose gold. Καλά, το λευκό πάει με όλα, δεν το συζητώ. Αλλά και το rose gold είναι πολύ ωραία απόχρωση. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Λοιπόν, έχει 140 μέτρα, ναι. Μην το βλέπετε έτσι κούτσικο. Έχει 140 μέτρα μέσα. Είναι κάτι που μου ζητήσατε και δεν το έδειξα. Κάποια κυρία με ρώτησε για πασχαλινά μετρητά σχέδια, νομίζω στο TikTok. Μπείτε στο site μας, λίγααπόλα.gr. Αυτή τη στιγμή τα πασχαλινά μου τα έχω στη βιτρίνα, δεν μπορώ να τα βγάλω. Λίγααπόλα.gr. Μέσα στο κέντημα, μετρητά και ντύματα, είναι περασμένα όλα μας τα σχέδια. Έχουμε 2 πασχαλινά σχέδια. Είναι το Άγιο Πνεύμα της Ανάστασης και είναι και το Φαμπερζέ του Τσάρου. Πολύ όμορφα σχέδια και τα 2. Μπείτε να τα δείτε. Γεια σας κυρία Πόπη, τι κάνετε? Λοιπόν,
Έχουμε και πλεκτό τσαντάκι με αυτό, αν δεν κάνω λάθος. Πέρα από αυτό δηλαδή που είναι. Πού μου το πήγε, Βάσο, μου το πήρε. Πέρα από αυτό που ήταν στην. Ποιο θέλετε? Το τσαντάκι. Εκεί. Το πήγες εκεί πίσω. Γιατί έπρεπε να πάρω το τηλέφωνο. Λοιπόν. Νομίζω έχουμε και πλεκτό τσαντάκι με αυτό, Βάσο μου. Θα μου το φέρεις και εκείνο. Μισό λεπτό και λίγο, τι πρέπει να κάνω να αφαιρέσω. Λοιπόν, αυτό πέρα της από αυτό κυρίας. που είναι στον έτοιμο τον καμβά που είναι και ντυμένο, μπορείτε να το πλέξετε κιόλας, έτσι. Αχ, κυρία Μαρία, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λίγα απ' όλα, ναι, νομίζω είναι πολύ ταιριαστό το όνομα. Πραγματικά. Χαίρομαι πολύ που μου το λέτε αυτό. Να είστε καλά. Λοιπόν. Και με την ευκαιρία, Βάσο, μου φέρνουμε και τους τέτοιους, να δείξω εδώ τους καμβάδες στα τρία μεγέθη. Αυτό το μέγεθος θέλει 1. Αυτό το μέγεθος θέλει 1. Τα άλλα δύο μεγέθη, το μεσαίο και το μεγάλο, θέλουν από 2. Έτσι. Λοιπόν, Από τον Diamond. τώρα θέλεις εσύ τους καμβάδες. Είναι πιο κοντά, φέρω τους εκείνους πρώτους, ναι. Κυρία Μαρία, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Οι καρδούλες σας και οι κοινοποίησεις με βοηθάνε πάρα πολύ, να ξέρετε, ειλικρινά. Αυτό δεν είναι πλεγμένο, είναι και ντυμένο. Θες να τα κρεμάσω κάπου να τα Όχι, παίρνεις? θα τα πάρω στο χέρι μου. Και τι άλλο θέλεις και την Θέλω τσαντούλα? το τσαντάκι το πλεκτό, αυτό όχι με το γκαμβά που είναι, ναι, σε πλεκτό. Λοιπόν, μισό λεπτό για να μην μου πέσουν τώρα αυτά. Θα τα βάλω εδώ πάνω. Αυτό εδώ έχει από μέσα τέτοιο καμβά. Παίρνετε τον καμβά, το κεντάτε, μπορείτε να κάνετε πολλά σχεδιάκια. Εμείς έχουμε κάνει και με άλλα νήματα, όχι μόνο με αυτό. Έχουμε κάνει διάφορα σχέδια, έτσι. Κυρία Αναστασία, μου στείλτε μου ένα μήνυμα στο Messenger για να το δούμε. Παίρνετε αυτόν εδώ τον καμβά, αυτό είναι το μικρό το μέγεθος, είναι το μέγεθος που βγάζει αυτό εδώ το τσαντάκι. Έτσι. Και αν το δείτε, είναι και ντυμένο. Με τη βελονίτσα, περνά στο νήμα και είναι σαν να κεντάς πρακτικά. Έτσι. Έχει αυτό το μέγεθος, που είναι το μικρό. Ωραία. Έχει το μεσαίο μέγεθος. Και έχει και το μεγάλο. Το μεσαίο και το μεγάλο έχει και σε μαύρο. Το μικρό έχει μόνο στο αυτό το λευκό το διάφανο, ας πούμε. Έτσι. Τιμή 4,80. 4,80 όλα τα μεγέθη, η ίδια τιμούλα. Μπράβο, ρε Βάσο, είσαι στο μυαλό μου μέσα. Λοιπόν. Και εδώ. Πλεκτό. Το ίδιο νηματάκι σε πλεκτό τσαντάκι. Έτσι. Σε πλεκτό τσαντάκι. Ωραία. Ναι, Στέλλα μου, τα βρίσκουμε. Εμείς μη στεναχωριέσαι, όλα τα βρίσκουμε. Το κατάστημα μας, είμαστε στην Καβάλα, στο κέντρο της πόλης, Ομονίας 66. Στην πολύ όμορφη πόλη της Καβάλας. Λοιπόν, Ομονίας 66. Λίγο πιο κάτω από την Τράπεζα Πειραιώς. Αν ξέρετε από Καβάλα, είμαστε εκεί πάνω στην Ομόνια. Νομίζω ότι θα κλείσω κάπου εδώ. Ναι. Θες, Βάσο μου, θα κλείσω κάπου εδώ νομίζω. Για να σου μαζέψουμε τις Αυτό, ναι. Να είστε καλά, κυρία Μαρία μου, σας ευχαριστούμε κι εμείς. Α, ναι, το λαδί. Λοιπόν, για βελονάκι νούμερο 5. Άρα δεν θέλετε το ματσερόνι λαδί. Για βελονάκι νούμερο 5 ένα λαδί για τσαντούλα, που μου το ζήτησε πιο πριν η κυρία Γιάννα. 5. Περιμένετε. Για βελονάκι νούμερο 5, σε λαδί χρωματάκι. Να κάνω, με συγχωρείτε αν ξεχνάω κάποια μηνύματα, προσπαθώ έτσι να τα θυμάμαι όλα, βλέπετε. Σας φέρνω πραγματάκια που μου ζητάτε. Ό,τι θέλετε να μου το ζητάτε, εννοείται. Νούμερο 5, νούμερο Τέλεια. 6. Τώρα αυτό το χακί. Ναι. Νομίζω ότι αυτό είναι πιο κοντά στο λαδί. Είναι χακί ουσιαστικά. Λαδί σκούρο, ας το πούμε. Τα άλλα είναι πετρόλ που μου έφερες, ναι. Το ένα είναι παρεσί και το άλλο είναι πετρόλ. Ναι, αυτά είναι πετρόλ. Αυτό εδώ, κυρία Γιάννα μου, είναι το extra large. Είναι το extra large. Μπορείτε να μπείτε να δείτε όλα τα χρωματάκια μέσα στο site. Πολύ ωραίο νηματάκι και αυτό. Για τσαντούλες εξαιρετικό. Εξαιρετικό. Έχει 4,5 ευρώ και είναι 130 μέτρα. 130 μέτρα. 4,5 ευρώ. 4,5 ευρώ. Extra large, μακράμε. Έτσι. Έλενά μου, φιλιά πολλά. Καλό σας απόγευμα. Αχ, κυρία Μαρία μου, δεν γίνεται. Είναι δύσκολη εκείνη η ώρα. Είναι δύσκολη εκείνη η ώρα με το μικρό. Δύσκολο πολύ να τον αφήνω τέτοια ώρα. Κυρία Γιάννα μου, με ελτά courier ή με ACS. Και σας προτείνω και την Box Now. Αν μένετε σε περιοχή που έχει Box Now, 1,90 μόνο τα μεταφορικά. 1,90 μόνο τα μεταφορικά. Ομονίας 66 στην Καβάλα. Ομονίας 66.
Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, ήσασταν υπέροχες όπως κάθε εβδομάδα, η παρέα σας μου αρέσει πάρα πολύ. Θα τα πούμε μαζί την επόμενη Τετάρτη με καινούργιο μετρητό σχέδιο, το ξαναλέω, ολοκένουργιο μετρητό σχέδιο, έχω πάρει φόρα, δεν σταματάω. Θα τα πούμε μαζί την επόμενη Τετάρτη λοιπόν στις 2 η ώρα, εδώ στο Λίγα απ' όλα, στην όμορφη πόλη μας, σας περιμένω. Να έχετε ένα καλό υπόλοιπο εβδομάδας, ένα καλό υπόλοιπο Τετάρτης, να περνάτε πάρα πολύ ωραία. Τα φιλιά μου, Νίμο Ματσερόνι, Γιαρνάτ, 4,5 ευρώ από σήμερα Τετάρτη μέχρι και την Κυριακή. Μπείτε στο site μας λίγααπόλα.gr να δείτε τα διαθέσιμα χρώματα. Γεια σας! 2, 3.